Αυτό που ακούς, φίλε μου, είναι μια χήμερα. Αυτό που ακούς εδώ. Οι γνωστές οι χήμερες. Ξέρουμε γενικά όλη την χήμερα. Μάλλον είναι αυτό που σας είπαν τα παιδιά, ο Τζόσεφ, η Μοίρα και ο Μπλαμπλαμπλούμπλα. Τρία κεφάλια. Όχι, κομμάτι. Άνοιξε λίγο. Άρα δεν είναι αυτό που ψάχνουμε. Είναι ακριβώς αυτό που ψάχνουμε. Κατά γιατί δεν έχω βγάλει τη μουσική μου. Είναι αυτό που κυνηγούς που ψάχναν οι άλλοι. Ξεκίνησα να λέμε, δεν είναι αυτό που ψάχνουμε άρα. Μάλλον είναι ακριβώς αυτό που ψάχνουμε. Μα δεν είναι ούτε Paragon, ούτε το πνεύμα της ομιλίας. Επιθετικό που ακούγεται. Λέτε να έκατσε τίποτα σε έναν από τους 3 λαιμούς του. Δεν αφήνεται, άρα δεν κάνει. Πάμε προς τα Τι είναι, τι Δυσπεψία πρέπει να έχει. Ηλιοκάκια. Ένα αγάπη για το IBS. Ξέρεις τι είναι, η Σου χειμέρα. είπα ότι είναι χήμερα, Τι είναι αυτό? τα οποία είναι πλάσματα τα οποία έχουν 3 κεφάλια, σαν τον Γκέρβερο σκέψου, Εντάξει, δεν στην εξετάσεις, ελληνική το μυθολογία, πιστεύουμε ή όχι, τι? άμα ξέρεις. Μη μου Ναι εξηγείς ρε, τώρα τι πάμε ακριβώς να το είναι. σκοτώσουμε, Φτάσαμε, να μιλάμε σώσουμε, για τους πολίτες. να σώσουμε τους κατοίκους πρέπει, Είναι φίλε αυτό μου. παίζει μόνο. Βοηθήσουμε. Γεια σου Παθρή. Εντάξει εσύ. Ήπιες λίγο παραπάνω από τους άλλους. Α, ναι, έχουμε και αυτό. Αυτά δεν είναι τίποτα, για πρωινό το έχω αυτό. Κάντο ένα Α, να πράσινο. ξέρω τι να σε φτιάχνω για πρωινό. Present delivery. Μπύρα. Σημειώνω εγώ για Βολεύομαι με μπύρα. Καθώς λοιπόν ακούγονται αυτή η ήχη, βλέπετε στο βάθος δεν είμαι ένα false life. Καλού κακού. μια κυρία να βγαίνει έξω από το σπίτι. Μια κυρία. Με. Τη βλέπετε όσοι έχετε Dark Vision βλέπετε. Όσοι δεν Ωραία. έχετε Dark Vision δεν βλέπετε. Θαυμάτουργοι. Κυρία, μπείτε μέσα. Όχι με θαυμάτουργη, θα έρθει το Ποιος είναι εκεί! Ποιος! Καθυστερημένε. Και πες μου λίγο, είστε έτσι όσο περπατάτε, βάλτε τους αυτούς λίγο. Εγώ με το Μάλθας μπροστά. Ναι, Και εγώ Εδώ εσείς μπροστά που και εγώ μπροστά. το μιλάτε. δέχομαι. Εγώ πίσω τους. Γιατί ξέρετε άλλες στοιχείες είστε Ναι, πίσω. δίπλα σου. Δίπλα σου, ναι. Και τα κορίτσια. Καλά, όχι τόσο Ω, κοντά, περιμένουμε έχουμε λίγο πιο COVID. μπροστά. Με τι formation είναι αυτό, σαν πάπ. Έτσι πηγαίνετε, πώς περπατάτε, βάλτε τους αυτούς πάτε. Ρε βόλτα πηγαίναμε. Μας Άντε, στοιχήσανε να, στο λίγο δημοτικό. πιο- Πιο Γιώργο, πιο ανοιχτά. ρε. Έτσι. Okay. Άντε εσείς πιο κοντά που μιλούσατε. Εμείς έτσι λίγο πιο... Πολύ ωραία. Κυρία, μπείτε μέσα. Είναι μια χήμερα εδώ πέρα έξω κάπου. Τι είναι? Ένα τέρας, μπες μέσα. Persuasion. Με θαυμάτουργοι. Ναι, ή intimidation, ό,τι θέλεις. Με advantage αν έχεις το intimidation σου. Intimidation το κάνω και παραπάνω. Οκ. Έχω 16. Ωραία, 16. Θα μπει μέσα, βγάλετε το board. Αχα. Ωραία. Τόσο ήταν. Και κυρίες και κύριοι, Και το final boss ξέρω εγώ αυτό. Ρίχτω, ρίχτω. Το final boss ξέρω εγώ. ωραία. Initiatives, όλοι σας. Με το καλό ζεάρια, με το κακό. Να το θέλετε. Καλό. Μπα. That's something. Πού το? Λοιπόν, Dexterity. Dirty 20. Σας θα εξηγήσουμε κιόλας γιατί είναι το initiative στον κόσμο, έτσι. το initiative είναι η σειρά που παίζουμε. Εδώ σε εμάς το εξηγούμε αυτό που περίμενε. Σκεφτείτε τώρα αυτό εκεί πέρα είναι δάσος. Και ας ξεκινήσουμε λίγο με τη σειρά του initiative. Να μου πείτε ποιος έχει φέρει πάνω από 25. Κανείς. Ωραία. 20 με 25, κάποιος. Πώς. 20. Ωραία, νίξ. Όχι, δεν ήταν εντερίτο. Ναι, οκ. Λοιπόν, 15 με 20. Ωραία. Εξαιρετικά. 10 με 15. Πάμε, νούμερο. 14. Ωραία. Και εγώ 14. Ποιος έχει μεγαλύτερο dexterity σύνολο. Ή εκτός αν θέλετε να παίξετε roll. Δύο, πόσο πιστεύω. Έχει 0. Μείον. Ωραία. Πρώτος Δεν 13. έχω 0, έχω μείον 1. Ωραία. Οπότε έχουμε Πέρσι, Μάλθας, Άιγκορ. Τελευταία είναι εντάξει. Λοιπόν, ωραία. Και Σόρα. Τσίνκουε. Τσίνκουε! Sì, signor. Εντάξει, είναι ο Λούμον, ο καλύτερος. Πέντε. Τέλεια. Ωραία λοιπόν. Ναι, Και- εννοώ. Κόψτε το. Ένα. Υπάρχω και ζω για σένα. Τι είναι αυτό? Το πουλάς αυτό, Τι είπες? αφού παίξουμε. Έλα, το θέλω. Είναι στα 60 feet στον αέρα.
Και βλέπετε για ένα πελώριο πλάσμα. Θα σου δείξω με το που τελειώσει ο πρώτος του γύρος. Εμφάνιση. Για να το δείτε. Νίξ, βλέπεις ένα πελώριο πλάσμα με 3 κεφάλια, ενός λιονταριού, μιας κατσίκας και ενός δράκου να αιωρείται επιθετικά, έχοντας πλέον τραβήξει την προσοχή του το πάρτσας με το θαυμάτουργι. Τέλεια. Δεν το θέλαμε αυτό. Μπορεί να το κάνουμε πιο sneaky, οπότε θα μας επιτεθεί. Όχι. Προφανώς. Και εγώ. Λοιπόν, με το όξο μου το καλό. Βασικά μπορώ εκεί πέρα, δεν ξέρω κανένα. Ναι, πετάει. Ναι, ωραία. Εγώ δεν το βλέπω. Έχεις Dark Vision. Έχω Dark Vision, Τέλεια. οπότε ήρθε η ώρα να το χτυπήσω. Με Dark Vision. Όλοι πέρα από μένα. Έχω και εγώ Dark Vision. 18. Το γράφει κάπου. Πετυχαίνεις. 7. Πόσο? 7. Φτάνει. Ωραία. Βλέπεις. Ακούγονται διάφοροι ήχοι σαν να το πετυχαίνεις σε ένα καλό σημείο. Και... Ενδιαφέρον. Yes. Έλα του. Έλα τώρα. Όχα, αδερφέ. Όπα. Όπα. Πόσο πάει. Πετάει, ωραία. Εσύ το βάλεσαι. Τέλεια. Σε μένα. Νίξ. Και... Να δω. Ναι, Νίξ. Είσαι εδώ, πιο πίσω. Νίξ. Και... Φίλτατε... Πέρσι. Dexterity saving throw. Ένα hide γιατί δεν έκανα. Μπορεί κάποιος να πει γιατί δεν έκανε ένα hide. Στον πρώτο inspiration. Στον πρώτο inspiration έλειξα 3. Ναι, ναι. Τι έχω πάθει σήμερα. Πάλι 3 Το έριξες. διπλάσιο. 6. 8 πάρε. 20 dirty. 20 dirty. Τέλεια. Μισό. Ωραία, λοιπόν. Κλασική ρογκού. Πιο επιθετικό μάθημα μέσα εδώ. Λοιπόν, αυτά είναι... Ωραία! Πέρσιβαλ! Βλέπεις ότι εμφανίζεται ένα πελώριο πλάσμα μπροστά σου Παναγία μου. και βγάζει φωτιά το στόμα του και τρως 31 fire damage και εσύ τρως 15 fire damage. Και Βάλω. Πέφτει. Ωραία. και Δεν πάμε κάτι μπροστά του. Καίγομαι. Θα σε σώσω. και βλέποντας ότι δεν έχει Δεν μπορώ να πετύχει, σου κάνω κόλλο Νίξ, βρέφα πάνω. έρχεται σε σένα. Όπα. Όχι, τη γάμιση. Όχι, με 11 δεν θα σε πετύχει. Και βλέπεις ότι προσπαθεί με το ένα κεφάλι που ενώ έχει φέρει φωτιά, το άλλο να σε δαγκώσει. Και αποτυγχάνει με 4. Αρχιτεί κάτι δηλαδή τώρα. Είναι στα περίπου, ναι, δεν έχει κουνηθεί. Φυσικά περίμενε, έχω κάνει. Ναι, θα το αφήσω στον αέρα. Είναι τύπου 10 feet πάνω από την νύξη. Δεν θα κάνει φτάνει. Έκανε τη χαμψιά και Ναι, έφυγε. ναι. Όχι, είναι από πάνω, κάνει την γκέι. Και είναι αυτή τη στιγμή στα 5 feet πάνω από την νύξη. Άρα Στα μπορεί- 5. μπορεί και με Μπορεί λίγο να να το το φτάσει με βάλεις. Μιλή. Με Μιλή μπορεί να το φτάσει. Και μένει εκεί. Λοιπόν, νύξη, απέξε κοινά. Πέρσι, είσαι κάτω από 4 ευρώ. Ναι. Ας 4. 4. You have a fail. Και πάμε τώρα Μάλφας και μετά Άικορ. Το βλέπω πως μας πετύχετε, γυρνάω, πηδάω και φτάνω και όλα. Φτάνει σίγουρα. Φτάνει εκεί. Πηδάω μπροστά. Έχω και το fit το καινούριο τώρα, το mobile. Ναι, Ωραία. Πηδάω, πάμε. με σπαθί μου το σκίζω. Προσπαθώ δηλαδή. Ναι, χώρα σίγουρα το κάνω. Με 18. Πετυχαίνω. Ναι, ρε, πετυχαίνεις. Πετυχαίνω. Και Ξέχασα μια ατάκα. με 7. Τρία τάξη έχει ρε. Πόσο? Περιμένει 7 και Divine Smite.
Έπαθα βάσο. Ναι. 26. 26 damage. Δυνατό hit. Τέλεια. Και device mind, guys. Ναι, Divine Smite. Φεύγει. Τρώει πολύ δυνατό hit. Το πετυχαίνει εκεί στο μεσαίο κεφάλι, στο λιονταρίσιο. Πιο μπροστά μου, πιο σφάλιτη μπροστά. Πιο κοντινό. Πιο κοντινό έχει στο λιονταρίσιο που είναι στη μέση. Λιονταρίσιο. Για να σας δείξω πώς μοιάζει. Δείχτω μας. Παναγιά Παναγιά μου, ρε μάνα Στην μου. κάμα. Λεκίμερα. Μήτρα, να μην την. Λοιπόν, χτύψε. Τέλεια. Και συνεχίζουμε. Δεν έκανες τον bonus action σου, τέλεια. Μένεις εκεί. Άιγκορ. 5, 10, 15, 20 HP. Κοίτα. Μπορεί να της έχω βγάλει το opportunity attack κιόλας, έτσι. Τι? Της έχω βγάλει το opportunity attack. Ναι, άμα. Το opportunity attack είναι για λειτουργεί το σένα. mobile. Για σένα. για Άμα μένα. φύγεις εσύ δεν τρως opportunity. Α, για μένα είναι, ναι. Αλλά το γράφει, τι λέει γράφει, γιατί διάβασα το καλύτερο το mobile. Ναι, Ναι, και έρχομαι εδώ και τέλος. πού πήγες? Εδώ. Εκεί ήσουνα. Ναι, πήγα, τον Στην έκανα. απόσταση. Ήμουν εδώ, ρε. Οπα. 30 feet. Όλο μου το τέτοιο. Όλο μου το movement. Δεν πήγες δίπλα της. Όχι, ήρθα. Οκ, πήγες εκεί, Ναι. ωραία, έκανες τον Μπέρση και μια χαρά. Ωραία. Σόρα και μετά Λούμον. Μάλιστα. Ωραία. Τους λέω κιόλας, τρέξτε πίσω. Πίσω Δεν είμαι. τελειώσει η σειρά μου. Ναι. Συγγνώμη. Και λέει καμένα. Από το Πάει το cover. χήμερα, από τη χήμερα. Τέλειωσε, πάει το κάτω. Eldritch Blast με Hex. Ωραία, πάμε. Όχι, δεν το περιμέναμε. Not one. Μεου. Είναι hexed, αλλά βλέποντας ότι από το φόβο σου και λίγο φεύγει στον αέρα. Κάπως μου φύγε. Ναι. Και μένεις εκεί. Και μένω εκεί. Θα πάω εκεί κοντά στον Άιγκορ. 1, 2, 3. Εδώ Άιγκορ ή 5-6 Άιγκορ. 5-6 Άιγκορ. Προφανώς. 5-6 Άιγκορ. Τέλεια. Ευχαριστώ. Ωραία. Εγώ Ναι. γνωρίζω κάτι παραπάνω για το τέραστι γούτο, δηλαδή Θα σου πω ότι advantages, disadvantages. σε αυτό θα πρέπει να το κουμπίσεις να κάνεις identify και να ξέρεις spell slot ή να μου ρίξεις ένα nature σαν action όμως. Και αυτό επειδή ήξερες τι πλάσμα είναι πριν. Μάλιστα. Σαν action. Σαν είπες. action όμως. Άμα το κάνω αυτό με guidance, Είναι θα είσαι natural. είναι action το guidance. Πάρα πολύ ωραία. Sleep τώρα πιάνεις αυτό το πλάσμα. Ποιος ξέρει. Πάμε για ένα sleep. Χρειάζεται να αποτύχει. Ενώ Sleep. Πριν σου πω το χωρίξεις, θες να μου επιβάλλεις ρόλο σου? Α, Έχεις δείξει ένα 7 και ένα 8. Ναι. Αν δεν κάνω λάθος. πάρε το 7. 7. Sleep. Τι έχεις ρίξει. Δεν θα θυμάσαι ποτέ. Μην το κάνεις. Όχι, το λες, αυτό το Diviner το επιβάλλει το ρόλο πριν που εγώ το ρόλο. Έτσι πάει. Είναι τα 5 feet κάτω και κοιμάται. Τώρα δεν το γυρνάω, είναι ωραίο το mini. Είναι sleep. Για πόσο? Για ένα ολόκληρο λεπτό. Ή μέχρι να το βάλεις. Είναι μέχρι να το βαρέσετε. Έχει το incapacitated condition, το οποίο σημαίνει ότι αν το βαρέσετε και είναι και unconscious βασικά, δεν είναι. Βασικά όχι, περίμενε. Κριτικά. Θα επιβάλλεις τον επόμενο γύρο. Άμα υπάρχει περίπτωση να ξυπνήσει, φυσικά. Ξέρεις το sleep πάει, το πρώτο το κάνει η incapacity και το άλλο το κάνει unconscious. Έτσι λειτουργεί το sleep πλέον. Ναι, θα το κάνω αυτό που λέω. Ωραία, άρα επιβάλλεις και το δεύτερο ζάρι σου. Πολύ σωστά. Ωραία, όλοι οι υπόλοιποι έχετε ένα γύρο να παίξετε όπως θέλετε. Μέχρι να επιβάλλουμε το δεύτερο ζάρι του. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε ένα μαζικό attack με το κοπανίσιμο. Άμα το κάνεις. Μπορείτε να κάνετε ένα ready action, ναι. Α, Το συνιστώ. Άρα να κάτσουμε όλοι πάνω άμα στο φάει, τέρας. άμα φάει damage δεν ξυπνάει. Ναι. Αλλά άμα Τσέκα κάνουμε τι φάει ταυτόχρονα όλα τα hit. Το πρώτο. Θα φάει, Ναι. το δεύτερο. Θα φάει, το τρίτο θα φάει. Άμα κάτσουμε γύρω Ναι, αν φάει και περιμένετε. Ναι, αυτό, περιμένετε, ναι. Εγώ αυτό υποστηρίζω. Δεν ξέρω αν σας ενδιαφέρει. Πολύ ωραία. Τέλος πάντων, εγώ θα φυσήξω τη σκονίτσα μου πάνω στο τέτοιο. Τέλεια. Μια ροζο τέτοια σκόνη. Θα το μυρίσει η κατσίκα. Και θα γίνουν νερό στα μάτια, θα γυρίσει στο δράκο, θα του μιλήσει, η πνοή της θα έχει ροζ άβρα
Θα κάνει και το δράκο να κοιμάται και μετά. Τι άλλο τέτοιο είναι. Λιοντάρι. Και στο λιοντάρι λοιπόν το ίδιο πράγμα και πέφτει σιγά σιγά και Λεοντάρι. κάτω αυτό Και είναι κάτω. Μένει Θα εκεί. μπορούσαμε να το δέσουμε. και εγώ θα μείνω εκεί. Νομίζω ότι μπορεί να σπάσει τα σκηνιά. Θα μείνω εκεί και χτυπήστε το, θα σας πω. Με ερωτηματικό. Πριν το κάνουμε αυτά. Έχεις απόλυτο δίκιο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Εγώ κάπου εδώ θα Δάσκαλε που προτείνω. δίδασε. Ναι. Έχεις δίκιο. Θα πείτε μία-δύο προτάσεις ο καθένας. Έχουμε ένα Ωραία. λεπτό άρα. Μετά από σένα Μετά από μένα τι. παίζει η Νίξ. Νίξ, Ωραία, τι θα πες το επιλέξεις. Ωραία. Δεν ξέρεις ότι δεν επιβάλλει ακόμα το ρόλο του. Δεν το ξέρεις. Δεν το ξέρεις. Γι' αυτό είσαι free. Το βλέπεις ότι είναι. Ωραία, λέω αυτό. Να το επιτεθούμε όλοι μαζί. Αυτό λέω με μία Εντάξει, πολύ ψύχρεμα. πάρα πολύ ψύχρεμη. Έτσι έχασα μισό live. Ψηλά. Ωραία. Attack. Συμφωνούμε. Attack. Εγώ συμφωνώ, αλλά Ναι. να προτείνω πριν το επιτεθούμε όλοι μαζί. Πάρα πολύ σωστά. Με το σκηνή της Νίξ Ναι. να το δέσουμε στο βράχο, έτσι ώστε να έχει ένα συγκεκριμένο movement στο οποίο μπορεί να πάει για να είναι πιο σίγουρα τα attacks μας. Ωραία, αυτό εδώ πέρα. Το είπε όλο. Είπες ένα τεράστιο. Έχει ουρά από Μία κεντρή. πρόταση ήταν. Λοιπόν, Δεν έβαλα τελεία κάπου. και Ακόμα. εσύ είπες να πας, θα το περικλώσεις να το βαρέσεις, σωστά. Ωραία. Μένεις εδώ. Και θα περιμένεις να κάνεις ready action να το βαρέσεις. Πότε. Τώρα μισό λεπτό συζητά. Δεν συζητάτε κανένα. Είναι 6 δευτερόλεπτα κάθε γύρος. Ο γύρος είναι 6 Καλά, δευτερόλεπτα. ισχύει. Εγώ ετοιμάζομαι να το παρέσω. Ωραία, ετοιμάζεις να βαρέσεις πότε. Θέλω να μου πεις το πότε θα το βαρέσεις. Το πότε. Τώρα μην μου κάνεις τώρα αυτό. Τώρα. Ναι. Τι είναι αυτό πότε? Ready action. Σημαίνει. Όταν δεν γίνει Είναι κάτι, σε εκεί ποιο γύρο θα βαράει. πει. Μάλιστα. Περιμένω μέχρι το τέλος του λεπτού το οποίο ξέρω τι θα κάνω. Ωραία, να ξέρετε ότι ένας θα πάρει το πρώτο hit. Μεταξύ να, στο πρώτο κατευθείαν. Λοιπόν, όποιος κάνει το πρώτο attack. Ωραία, όταν κάνει κάποιος το πρώτο attack, βαράς. Τέλεια. Και παίζει η χήμερα. Τώρα. Επιβάλλεις το ρόλο ή όχι. Το χτάρι. Έχει σημασία γιατί δεν ξέρεις πόσο είναι τα συν του. Τώρα τι θα ρίξεις εσύ? Εγώ θα ρίξω ξανά το save, το wisdom. Μάλιστα. Το link και το 8. Πάρτ, ξέρω εγώ. Δεν μ' αρέσει. Πολύ ψηλό είναι το 8. Πόσο θέλει, 14 για να 14. περάσει. Όχι, δεν το κάνω. Θα πρέπει να έχει 20. Ρολάρω. Ρόλαρε. Γιατί το κάνεις αυτό. Τι κάνεις. Natural free. Τι. Και κοιμάται. Βγάζει καπνούς ο δράκος. Ναι, λίγο. Και κοιμάται, κάνει Κανείς δεν θα μου πει τίποτα, μόνο να κράζετε, ξέρετε. Λοιπόν, έτσι. Πέρσι. Έχεις ένα γύρο. Βλέπω που έχει κινηθεί δίπλα μου ενώ είμαι κάτω. Ωπα ρε παιδιά, τι έγινε εδώ πέρα. Και ναι. Σηκώνομαι. Και απομάκρυνε με λίγο, εντάξει, είπαμε. Ας πάρουμε μια απόφαση. Ωπα ρε, πώς θα πάω, το μισό movement έχω. Αν είναι μισό έχεις. 5, 10, 15. Ωραία. Και Μάλθας, Νίξ και Λούμον. Ναι. Παίζω μια γρήγορη μουσική. Χαμηλή ελπίζω να το ξυπνήσουμε. Πάνω του! Και τι της κάνεις. Hey. Έχετε παραπάνω ζωή. Και temporary ζωή. Όχι. Παραπάνω ζωή. Πέντε. Χιλάρεις κατά 5 5 maxi. και παίρνετε τέτοιο. Και 5 max. 5 max, είναι 5. Ναι, αναβαίνει σε 5 το maximum σας. Και χιλάρετε 5 αν έχετε χάσει. Ωραία. Τέλεια. Bardic. Στο Μάλθας δεν ξέρω τι θα βάλεις. Τέλεια. Μάλθας τέτοιο. Bardic! Όχι, εντάξει. Με κάνεις πάρει τις περίπτωση. Ναι. Ωραία. Μάλθας. Όχι, αυτό θα Signature μας move. συνέσει. Μάλθας. Ωραία, κατάλαβα τι γίνεται. Το σχέδιο της Νίξ. Ήθελε, πάω και το βαράω. Κανονικό hit. Ωραία. Έχω και advantage, έτσι. Έχεις advantage. Αν το πετύχεις, είναι το μάτι critical. Οκ. 19, δεν το πέτυχε να φαντάσω. Είναι το μάτι critical. Οκ. Οπότε, έχεις επιλογή και smite. Και νίξεις βάρα και εσύ. Βαρά Και επειδή και είναι δίπλα σου, θα σου δώσω και στην attack. Είναι έτσι ο σανκός σου, δηλαδή είναι στην Ωραία. Άρα βαράω. Με advantage ρίχνεις. Με advantage ρίχνεις. Κοιμάται. Αλλά δεν είναι critical γιατί το χτύπησε πρώτος. Πόσο? 4 και 3 έχω. Έχεις το Bardic Inspiration. Bound against Royce. Όχι, εσύ τώρα συμπαρίνεις. Bound against Ωραία, οπότε εσύ Έχεις, περίμενε.
Όταν ξεκινήσαμε, έχει Ναι. το χειρόι. Ναι. Έχει το χειρόι. Do it. Μπράβο. 7 και... Συγγνώμη, τώρα αγχώθηκα. Ναι, τι κάνω τώρα. 7 και 6. 7 και 6. 13. Όχι. Οπότε μόνο εσύ ρίχνεις το critical σου μενόπουλο και παίζει μόνο ρίξεις smite. Κάτσε δεν προκανώ στο Τώρα, δεύτερο hit 7 όμως. είναι και κάτι 14. 14 και το smite. Ναι, 2 8 είναι. Ναι. Και αυτά είναι critical. Και αυτά είναι critical. 14 και 12. 24. 24 και 26. 26 Όχι, έριξε 14 Και 12. και 12. σε 12 έφερες τα 2 ζάρια Τα τα δύο 2. στα smite. Άρα είναι 24. Είναι... Όχι ρε, Πόσο έριξε τα smite σου, 6 ρε? έφερα. Α, 6, ωραίο. Και το έκανε επί 2 12. Οκ, κατέκασα 14 και 12, 26. Ωραία. Και 5 που το γίνεται 10. Άρα πόσο? Όχι, κύριε, αυτό δεν διπλασιάζεται. Αυτό Α, είναι δεν modifier. πλασιάζεται αυτό. 31. 26. Α, και 5. 31. 31. Heavy hit. Και ξυπνάει. Κάτσε, εγώ δεν έχω το δεύτερο hit μου. Με το... Bonus action. Το. Ναι, Red Action έχει ένα δεύτερο hit. Να σημειωθεί το καρφό να σταθεί κάτω έτσι. Να σημειωθεί πριν. Βασικά, Red Action είναι να θυμάσαι ένα attack. Δεν πάει σε bonus. Είναι bonus action το δεύτερο action. Εγώ που πρότεινα να το δέσουμε, το δέσαμε. Όχι. Εσύ καταρχά θα έλεγε να το δέσουμε μετά από όλο αυτό. Ναι. Ναι, γιατί παίζει ο Λούμον και μετά παίζει Νίξ και μετά παίζει Χήμερα. Οπότε πήγε αυτή η σειρά. Οπότε τώρα. Αυτή μπαίνει κανονικά μέσα, Επίσης, δηλαδή πληγώνει. Ναι, πληγώνεται. Πληγώνει. Θέλω να φύγω εγώ εκεί πέρα. Nope. Red Action. Red Action. Α, Γιατί όμως έτσι. You're there. κάνω. Το δέχομαι. Τέλεια. Επίσης μην ξεχνάς το charger σου. Ποιο το? Αν βάλεις το charger, το fit που έχεις πάρει. Ναι, Ναι. δεν το ξεχνάω. Τέλεια. Έπαιξε ο Warthas, πάμε Igor. Για να επιχειρήσω. Και μετά είναι ο Ισορ. Επίσης μετά από αυτό το hit πώς είναι σωματικά αυτό το... Έχει φάει αρκετό damage από το Warthas και μόνο. Τρέχει αίμα δηλαδή. Έχει φάει δυνατά hits. Ερώτηση. Το spiritual weapon πετάει κιόλας. Μπορεί να είναι προς τα πάνω. Μπορεί να είναι. Ναι, μπορεί να είναι προς τα πάνω. Ωραία. Πάμε ένα true strike με τη βαλίστρα. Natural 20! Let's fucking go, let's do this. Let's roll. Εντάξει, δεν πειράζει. Let's go! 4 και 4, 8 επί 2, 16. Και να πετάξουμε και το spiritual weapon. Το τέτοιο δεν σου διπλασιάζει το modifier. Σου διπλασιάζει μόνο το damage. Α, οκ. 8 και 4, 12. Ωραία. Είναι το ίδιο με το weapon damage. Και πάμε και με το spiritual weapon. Ναι. Φανίζεις Ένα δρεπάνι έτσι από τη ζώνη, το μικρό δρεπανάκι που έχω το πετάω και πίσω του βγαίνει το χρυσοπράσινο spiritual weapon. Οκ, θα βάλουμε το spiritual weapon με το δρεπάνι, να βάλουμε το ένα δρεπάνι έτσι. Έτσι, ναι. Ένα δρεπάνι. Ωραία να τρεπάνε. Σκελετός. 16 plus. Πετυχαίνεις. Πετυχαίνει. Και με το τέτοιο. 4 και 4, 8. 8. Μαζί αυτό. 10, 15. Ναι. Λοιπόν, Ναι, μουσικούλα. τέλεια. Σώρα. Σώρα. Eldritch Blast με Hex κατευθείαν. Να ρωτήσω, πριν το κάνω, το κορονάκι Ναι. είναι... Είναι action. Μπορείς να βαρέσεις το να το κάνει ενεργοποίηση τώρα. Ενώ ότι δεν μπορώ να κάνω το action και αυτό, Όχι, δεν αυτό είναι μπορούσε action. είναι αυτό. Ναι. Και θα σου πω κάτι τώρα. Αν το πετύχουν και τα τρία, τριγκάρει 3 φορές το χέξ σου. Ναι! Θα ρίχνεις 3d6 σε κάθε τέτοιο. Ναι! Λοιπόν, ωραία, με το κορονάκι Έτσι πάει και το λοιπόν, Eldritch Blast αργότερα. πάρα πολύ ωραία. Για να ενεργοποιήσω λοιπόν και το κορονάκι Πάμε. μου. Ένα attack. 15 και 6, 21. Πρόβλημα. What? Θα σε βοηθήσω. Είμαι πολύ Εσύ, μακριά. fuck. Α, μαλακία. Τι, Τι έγινε. Για σένα. Disadvantage, ξαναρίξε λίγο το τέτοιο. γιατί. Εσύ, ξαναρίξε λίγο. Γιατί είναι. Αφού σηκώθηκε. Δεν Τώρα είναι το γύρο σου να σηκωθεί. Ακάτσε. Αφού ρε παιδί. ξύπνησε. Γι' αυτό σου λέω disadvantage. Είναι με range βάρεσες. Συγγνώμη, είναι. Λάθος του DM. έχει φύγει από Λάθος το του DM. DM. Μετά από την απομάκρυνση από Άντε, το κασένα λόγο, πήγα natural 20 μου. Αν θες, το πλησιάζω και λέμε ότι το βάραμε το δρεπάνι.
Όχι, θα Δεν πω. κάνουμε Δεν κάνω εκπτώσεις. το λάθος. Είμαστε με το μέλλον Επειδή είναι prone, δηλαδή το έκανε να κοιμηθεί, είναι ξαπλωμένος ακόμα, αλλά δεν θέλω να γυρίσω το μήνυμα για να το κάνω. Είναι ξαπλωμένο. Ωραία, άρα Σου λέω, εγώ άμα να θες ρίξω με το disadvantage εγώ. Εσύ ρίχνεις disadvantage. Γιατί? Ιδανικά μην το κάνεις, θα σου πω. Αν δεν θες. Τι να Να κάνω? ξοδέψεις το τέτοιο. Μπορείς να βάλεις ένα Eldritch. Αν δεν θες να ξοδέψεις. Το Eldritch πάλι με disadvantage. Ναι. Έχεις και spell. Άλλο ένα. Τι άλλο ένα. Spell slot. Α, ναι, πριν έκανε το hex, αλλά δεν έπιασε. Έχει πιάσει το hex, του είναι πάνω του. Είναι hex. Α, οκ. Eldritch Blast Με disadvantage. με disadvantage. Eldritch. Άντε. Sorry, ναι, επειδή δεν το γύρισα, το ξέχασα. 8 και 6, 14. Just hits. Πετυχαίνεις ακριβώς. Ωραία. Οπότε, ρίξε μου. Ρίχνω. Μισό λεπτό να δω το ζάλι. 7 και 4. 11 και 4, 15. Heavy hit. Ωραία. Τέλεια. Λούμον, Παρακαλώ. εσύ μένεις εκεί. Θα κουνηθείς από πιο πίσω. Όχι. Okay. Μια χαρά είμαι. Λούμον. Πού το πετυχαίνεις, κάτσε, περίμενε. Πού το, τι. Σε Στο ποιο από κεφάλι? εκεί του το Σε ποιο κεφάλι. κεφάλι? Το κατσικέ είναι από εκεί. Το κατσικέι. Στο κατσικέ, εδώ όλο. Έχει σπάσει Του σπάει το κέρατο. σπάσει το κέρατο από το force damage του. Έτσι. Ωραία. Οπότε τώρα αυτό ξυπνάει, δηλαδή όταν Ναι, έχει έχει. ξυπνήσει. Δεν έχει πλέον το concentration σου σπάει σε αυτό το κομμάτι. Ξύπνησε. Μάλιστα. Το ξύπνησε ο Μάλθας με το heavy crit του. Και το double crit είναι από εδώ. Άρα, μήπως ήρθε η ώρα για ένα. Ξανά sleep. Άμα σου πω ότι σκέφτηκα. Αλλά επειδή είπαμε ότι είναι χτυπημένο, λέω να το χτυπήσω και εγώ λίγο γιατί ζήλεψα. Θυμίζω είναι prone ακόμα, δεν έχει σηκωθεί. Disadvantage ότι κάνει με range. Έχω disadvantage ότι κάνουμε range. Να βαρέσει κάτι. Μάλιστα. Δεν πειράζει. Το okay. Μια ζωή την έχουμε, παιδί μου. Ήρθε η ώρα για ένα Shatter Scorching Ray. Scorching Ray έχει disadvantage. Shatter δεν έχω disadvantage. Shatter όχι, είναι area of effect. Πάμε Shatter. Αλλά θα το πετύχεις, θα πετύχεις και το spiritual weapon του φίλου μας εδώ. Και Το οποίο δεν έχει ζωή γιατί δεν παίζει με Baldur's Gate. Α, Και δεν έχει ζωή, από ό,τι θυμάμαι. κάνεις. Ωραία, πάμε Shatter. Τέλεια, ρίξε. Αγόρι. Μισό μαλακιά. Natural 18 για πολύ. Οπότε το μισό damage, ρίξε μου το damage σου. Α, μισό λεπτό. Μπορώ να κάνω reaction lax αυτό. Δεν είναι σε σένα, δεν πάει σε σένα. Μπορώ να σε κάνω σε αυτό χτάρι φόρσο. Α, ναι, μπορείς, αλλά σου έχω πει το ρόλο μου τώρα. Α, πρέπει να πρώτα έπεσε. Πάντα το ξεχνάω αυτό. Και τι Μίλα. τι θες να ρίξω για damage? 38. 38 θες να ρίξω. Αυτό είναι. Ναι. Στο κάτω. 9. Είναι. Μαζί τα True βάζω. strike αυτό. 12. 12 δια 2, άρα 6. Μου είπες, 12 έφερα. 12, 6. 6, πάρα πολύ ωραία. Το νιώθεις το spiritual εγώ μπορούσε να κάνει ένα flicker. Πρόσεχε το τρεπάνι. Τέλεια. Ωραία, ο Λούμον έπαιρνε νίξ. Είσαι εκεί μπροστά του. Ωραία. Το βλέπεις ακόμα κάτω. Ωραία. Άρα έχεις advantage σε κάτι. Και Ωραία. δεν ατάξου. Άντε, γεια. Πάμε. Έχω να πω. Ναι. Ρίχνε τα μαζί τα 20. Ρίχνε τα μαζί τα 20. ναι, Έχεις ναι, πάντα ναι. advantage. Το είμαι λίγο. 6 και πόσο δεν. Έξι, μεγαλύτερος ήταν Λίγο έξι. δύσκολο. Ναι. 12 λίγο δύσκολο. Όχι. να- Bonus action δεύτερο attack. Μα φυσικά. 18. Πετυχαίνεις. Και ναι. Και κοπανάω. 36. Ναι. Κα- 11. Όχι, καλέ. Καλέ, όχι 11. Μισό Δεν λεπτό. το βάζεις. Δεν το βάζω. Όχι, 11. Τέλεια. Και μετά θέλω να φύγω μακριά. Με τι θα φύγεις? Με την αγάπη μου για να φύγω μακριά. Δεν φεύγω μακριά γιατί δεν μπορώ, γιατί. Έχω τα feet μου, όχι δεν το έχω να περπατήσω λίγο. Και επίσης, Α, ναι, το τέτοιο που λέγαμε, να θυμάμαι. πώς λέγεται Νίξ? Να δω λίγο, Για να δεν το μαθαίνουμε. έγραψα, δεν θέλω. Ναι. Cunning action. Disengage action σαν bonus. disengage. Έτσι το πέρασα αυτή την πετρούλα εδώ Την πέρα. επόμενη φορά δεν θα υπάρχει τέτοιο δωράκι. 1, Ισχύει, 2, ισχύει. 3, 4,
6. Μέχρι Πώς εδώ. το κάνεις τώρα αυτό, δηλαδή, τι γίνεται. Πες το. Καθώς. Πάω να κάνω το πρώτο hit, έτσι όπως είναι κάτω και έτσι όπως κουνιέται λίγο το κεφάλι, δηλαδή, οπότε το πρώτο hit πάω να το κάνω και κουνιέται το κεφάλι του, οπότε δεν το πετυχαίνω. Και στο δεύτερο λέω, θα πάει να σηκωθεί το μαλακισμένο και Λάδι. το κοπανάω και λέω ας κρυφτώ τώρα μετά από αυτά που μην το κόψω. Μόνο. What happened there? You see now what happens. Τέλεια. Λοιπόν, καθώς αυτό σηκώνεται, βλέπεις εσύ Μάλφας μπροστά σου τα δύο κεφάλια είναι αρκετά χτυμμένα, όμως από την πλευρά που ήταν και κοιμότανε, το κεφάλι του δράκου δεν έχει χτυπηθεί. Και καθώς γίνεται αυτό, βλέπεις ότι από εκεί που κοιμότανε, ξαφνικά ξυπνά και ξαναεπαναφορτίζεται. Αυτό σημαίνει ότι έχω κάνει recharge στο ζάρι. Κάθε τέρα να σας περιγράψω λίγο. Έχει ένα ζάρι το οποίο το ρίξω στην αρχή του γύρου του, κάνει recharge. Οπότε έκανα recharge. Το οποίο σημαίνει ότι γυρνάω, Να ξανακάνει τον breath. σηκώνω με το μισό μου. Ετοιμάσου να ξαναπέσεις. Οι δυο σας dexterity saving throws. Άρα δεν ξαναπαίρνει Μπορώ να live. κάνω ένα cutting words κάτι. Όχι σε αυτό. Fuck. Δεν είναι ζάρι που ρίχνεις, είναι. Δεν είναι ζάρι. Έφερα 6 ολόκληρο. Τέλεια. Dexterity. Και 19. Περίμενε. Εντάξει. 19 έφερες. Οκ. Εδώ. Ωραία, είστε τυχεροί. Οπότε μιλάμε για αυτά. Ωραία. 23 damage εσύ. Fire damage. Και εσύ 11. Α, Fire damage. Καθώς. Μάλφας. Και καθώς είναι εκεί, Ναι. θα σε βαρέσει άλλες 2 φορές. Μία με το Και 3. κρυαρίσιο του κεφάλι. Με ένα Και- κέρατο στη φορά. Ναι, με το ένα κέρατο. Και το άλλο με το δάγωμα του λιονταρίου. ούτως ή άλλως πώς θα αντέξει ένας άνθρωπος. Για Με μακρύστε δεν είναι. 26 το κεφάλι. πρώτο. Και το άλλο 17. Δεν σε Δεν πετυχαίνει. πετυχαίνει. Ποιο δεν πετυχαίνει. Δεν πετυχαίνει το bite. Η κατσικιά λιονταριού. πετυχαίνει. Η κατσικιά Το πετυχαίνει. ένα το άτιμο κατάφερε τόσο damage. Ναι. Λοιπόν. Με το ένα κέρατο, έτσι. Φαντάσου που να έχει και δύο. Ναι, έχω advantage, οκ. Ωραία. Και τρως συνολικά 9 piercing. Ναι, 9 piercing damage. Καθώς σε καρφώνει με το ένα κέρατο, νιώθεις ένα χέβιχτη εδώ στον ώμο. Εκεί που κεγώσουν λίγο και τώρα. Και Μέσα του φλόγα, δηλαδή μου φύγει το κεφάλι κατευθείαν. έχεις εδώ ευκαιρία για opportunity attack. Θα το παρέσεις. Καθώς Φυσικά. πάει να φύγει. Φυσικά Πάει να το πετάξει. βαράω. Πάμε. Ρίξε. Όπως είναι πληγωμένο, ξέρω εγώ, γυρνάω με 15 και. Πετυχαίνεις, πάμε. Θα πετάξει όμως. Το τέτοιο δεν μπαίνει για το spiritual. Όχι, δεν έχει opportunity attack. Εσύ βάρε το. Πετάει αυτό. Πάρεσαι. 6 και 5, 9 damage. Ωραία. 11 damage. 11. Δεν κάνω device smite όμως. Δεν μπορείς να κάνεις εδώ. Α, δεν μπορώ και όχι. Ναι, ναι, και αυτό Εγώ δεν κάνω. σηκώνεται στον αέρα και πάει 1, 2, έχει κάνει 60, 30 feet. Βρίσκεται 1, 2, 3 στον αέρα στα 30 feet εδώ. Μάλιστα. Α, Είναι στα 30 feet. Είδες που ήταν καλό το Sentinel σου. Λοιπόν, Και κάτσε, εγώ έκανα μόνο action. όχι, δεν είναι ο γύρος σου, είναι ο γύρος του. Α, είναι opportunity attack αυτό. Θα μπορούσε να κάνει divine smite στην προηγούμενη έκδοση. Όντως. Ναι, στην προηγούμενη έκδοση μπορούσε να smite συνέχεια. Και πάμε, Πέρσι και μετά ο Μάρθης. Πάλι Ο Μάλθας, πώς τον Ο βλέπω. Μάρθης δεν γενικά? έπαιζε, τώρα βάρεσε. Ο Μάρθας είχε 44 Αν ήταν ο γύρος life του τώρα. και τώρα έχει μείον 9 δεν είναι. 12 life. Τόσο πολύ Ωραία, λοιπόν πάνω, ένα κέρατο. τρέχω πάνω του. Και τη φλόγα. Ναι. Cure Wounds level 2. Cure Wound level 2. Level 2, πάμε. 32 damage. Έκανε τσάν. 11, 18. 18. Μάλιστα. 24 life περίπου. Σε πλησιάζω ήρεμα. 7, 6. Ποιες θα έριξες? Αυτά. Όχι, αυτό δεν ήταν. Αυτό ήταν. Πέρα. Ναι. 4 Οκ, και μένεις εκεί. Όχι, φεύγω και να φεύγω επίσης. Και πας, αλλά εδώ. Ε,
Βασικά όχι πριν. Ναι. Μπορώ να κάνω τον bonus και μετά να περπατήσω. Όποτε θες τον bonus. Ωραία, πρώτα θα κάνω το Bardic στην Nix. Ωραία, Bardic στην Nix, ναι. Τώρα μπορώ να φωνάξω Bardic Inspiration! Και τώρα. Και πάμε Θα πίσω. πίσω, ναι. Ίδια ευθεία. Ναι. Ωραία, 2. Εδώ. Και βασικά προς τα αριστερά. Ωραία, άρα εδώ. Όχι, το δικό μου αριστερά. Εδώ. Τέλεια. Ναι. Ωραία. Πολύ όμορφη. Και πάμε. Μάλθας. Πετάει. Πετάει. Πόσα feet μακριά? Είναι στα 15 feet μακριά σου, αλλά και 30 feet πάνω στον αέρα. Για να υπολογίσω, το spear μου φτάνει να υπολογίσω. Ναι, εννοείται. Και το βαρώ με το spear. Πάμε. Ω, 16 λέει. Πετυχαίνει. Μια χαρά. Το spear βαρώ σπάνια, Ένα. Και βαρώ για 5 και 4, 9 damage. Ωραίο νταματζάκι. Και σαν bonus action, Ναι. να ρωτήσω, το buff που με έκανε ο Βάρδος. Δηλαδή θα με κάνω heal. Θα είναι συν 5 cap. Όχι. Όχι, και κάνω heal με το Leon Hand σαν bonus action, 4 HP και πάω ξανά max. Τέλεια. στα 30. Πολύ όμορφα. Ωραία. Πάμε, Άιγκορ. Πάμε, Άιγκορ. Μένεις εκεί που είσαι, Μάλθας. Πάω πιο πολύ κοντά, λίγο πιο κοντά, από κάτω λίγο. Από Άμα κάτω. πέσει. Εδώ. Λίγο πιο Οκ, κοντά. πας σε ναι. ένα τετραγωνάκι που τέλεια. Guiding Bolt. Guiding Bolt. 11. Όχι. Και στέλνω το Spiritual. Το οποίο σαν bonus action, έτσι. Το οποίο είσαι εδώ. Αν μπορεί να ανέβει 20 feet, δεν το φτάσεις. 20 feet μόνο. 20 feet που είναι, ναι. Είναι στα 10 feet από αυτό. Οκ. Δεν φτάνεις. Το πάω εκεί, 20 feet και τα αφήνω. Ωραία. Τέλεια. Και κάτσε να περπατήσουμε και τώρα. Περπατά. Σόρα, είσαι έτοιμη. Είμαι, δεν είμαι. Τώρα νομίζω μπορεί να κάνεις αυτό που ήθελες πριν. Ναι. Πάμε. Λοιπόν. Συμπερά. Πόσο? 3. Όχι, πάμε. Είναι Blitz Blast ή ήταν στο Scorching Rays. Scorching Ray. Ωραία, πάμε. Κι άλλο. 3 rolls είναι. 17 Βγαίνει. και 4. Όχι, δυστυχώς. Το ένα. Να πω 3d6. Τα δύο είναι fire και το ένα είναι τέτοιο. Να πάρω και τα Ωραία, άλλα. ωραία. Ωραία. 6, 2, 4. 12. Ωραίο. Μάθει. Τέλεια, και μένεις εκεί. Και μένω εκεί. Ωραία. Για να το λέτε πάντα, για να μην το ρωτάω για τις μάχες, να μαθαίνετε ότι αν δεν κουνιέστε, μένετε εκεί. Να κάνω μια ερώτηση. Σε παρακαλώ. Το spear στον αέρα κάνει slow, το piercing. Στον αέρα κάνει slow. Ναι, ναι, είναι slow, έχω 10 feet Στον λιγότερο. αέρα Ναι, κάνει slow. εννοείται. Οκ. Έχει κολλημένο δηλαδή ένα έτσι τώρα. Δεν Είναι διάβολο. Κουνιέσαι. Οκ. Λόμο. Ήρθε η ώρα για άλλο ένα sleep, λέτε. Γιατί όχι. Δεν κακό. Και εγώ αυτό Εμείς σκέφτομαι. στη ρε μάχη είμαστε, δεν μιλήστε με πάθος. Βοηθάει. Όχι, όχι. Χτύπα τώρα. Συλλογίζομαι μόνος μου. Κοίμησε το Δεν τώρα. μου σκέφτεσαι πολύ. Πες μου. Τι να το χτυπήσω. Πάρε ένα sleep να το έχεις. Δάνειε δεν θα βγει. Ήμασταν μια φορά κολόφαρδοι. Αλλά παίξε. Έχει σημαντική. Ήμουν σίγουρος. 15. Είδα το. Έκανα ολιουρί μόνος μου και είδα το Οπότε μέλλον. ναι. Ωραία. Παρ' όλα αυτά βέβαια, Ναι. σε περίπτωση που έχει καταλάβει το όρνιο Ναι. ότι εγώ το έκανα αυτό, θα κάνω και ένα teleport λίγο πιο μακριά. Μπορείς να περπατήσεις. Θα περπατήσω, είναι αλήθεια, και θα πάω στους φίλους μου εκεί που βλέπω. Οριακά ποιοι είναι, αυτούς τους δύο εκεί εννοώ. Πάρα πολύ εδώ. ωραία. Ναι, φωνάζοντας τρέξτε, τρέξτε. Ένα λίγο. Μια Τα ερώτηση. μελέ. Πριν το πήρες και τριπλό χέξ, έτσι. Ένα. Πέτυχε όλο και όλο. Μπράβο κύριε. Τι έχω κάνει. Και κουνήθηκα και θα μείνω εκεί που κουνήθηκα και τελειώνω γύρω. Ωραία. Νίξ. Λοιπόν, Βάρα τον. να φανταστώ δεν μπορώ με τίποτα από τα ψηφιψώνια να το βαρέσω. Από απόσταση όχι. Άμα ανέβει πάνω στο βρέφο και μετά πει Αυτό δείξει. Θα σκεφτόμουν. μου κάνει ένα acrobatics και θα μου πει θα γίνουν πολλά rolls εκεί πέρα, αλλά σκέψου πώς θα το βαρέσεις. Αυτό ήθελα να κάνω Ναι, βασικά. κάνε το. Sorry. Πες μου τι θα κάνεις και κάνω. Θέλω να ανέβω εδώ πάνω και να κάνω όσο πιο μπορώ να τη δείχνω, ξέρω εγώ, και να βαρέσω διπλά έτσι από πάνω με το καπέλο. Ωραία, άκου να δεις. Δηλαδή θα μου ρίξεις ένα acrobatics. Ωραία, ρίχνω ένα acrobatics. Γιατί, Γιατί Λοιπόν. φταίς. Το ξέρω.
Αυτό. Πόσο έτσι. Μισό λεπτό. 4. Όχι, 10. Α, Γιατί έχω. Πόσο? 10. 10. Με 10 δεν παίρνεις, έχει Bardic Inspiration. Θέλει να το βάλεις, να το ρισκάρεις. ρισκάρε το Το όλα. ρισκάρω γιατί αλλιώς. Όλα ή τίποτα. Οκ, ρίξε μου το Bardic Inspiration σου. Το ρίχνω. Είναι σαν κορφέλι Ένα τώρα. DX. Τι είναι? Ένα DX. Αλήθεια. Ναι. Αυτό που πήγε Ένα DX. Α, εντάξει. 1. 11. Έλα, να τα πω. Όχι. Και πέφτει πάνω. Στο Όχι, δεν δάπεδο. πέφτω, εντάξει. Βασικά έχει πέφτει το μάτι. Α, όχι, δεν πέφτει. Όχι. Θα πηδήξει, αλλά. Δεν μπορώ να τρέξεις. πιαστεί από την Δεν ουρά. Θα δεις. Εδώ. Δεν μπορεί να πιαστεί από το spiritual που είναι πιο χαμηλά. Όχι. Να Τα ποδαράκια να κρεμαστεί. πιαστεί. Ήθελες ένα 15. Και οπότε πας να βαρέσει. Ούτε το πατούσι του Και δεν δεν φτάνει. πετυχαίνει, όχι. Τέλεια. Δεν κάνει recharge. Πώς το βλέπουμε, πεθαίνει. Είναι και ταχτημένο. Είναι και ταχτημένο. Μάλιστα. Παραπατά. Πετάει, διάβολο. Είναι πετάκι χτυπάει, ναι. Φτερό δουλεύει μόνο του. Κάνει είναι λίγο Και όποτε πάει είναι τη Σαν να στραφή. έχει αυτό. Έτσι σαν το Μάλφα. Μπράβο. Συνεχίστε να παίξετε εσείς άλλο. Ναι. Έλα. Έλα με την όπιστα. Ω, χαμάν. Οπα. Μετά έκανα. Όχι. Είναι μεγάλο. Έτρεξε σε φυγή. Τι γίνεται. Με slow, έτσι. 5, 6, 7, Όπα. 9, Όχι. 11, 12, 13, Όχι. 14. Πόσο movement έχει ρε μαλακά. Έχει φτάσει εκεί. Με slow είναι εκτός map. Πού πάει, εκτός map. Φέρ' το μου εμένα να το Είναι δω. εκτός map. Είναι προς εκεί. Φεύγει κατατρεγμένο. Και με slow. Κουκού Ναι, μας έκανε είπε. dash. Άρα έχει 60, έκανε 100 feet μακριά, αλλά είναι σκεφτείτε 4 τετραγωνάκια κάθε τέτοιο. Οκ. Οπότε είναι Ωραία, 10. αφήνει trails από αίμα. Πάμε, Όπως Ναι, φεύγει. ναι, αφήνει. Τι χρώμα αίμα έχει. Κόκκινο, σαν την καρδιά. γιατί, βρε, και πες κάτι. φεύγει κατατρεγμένο και παίζει ο Πέρσι. Σκέψου Πέρσι ότι είναι ρεαλιστικά σε τεράστια απόσταση. Είναι πάνω από 150 feet από σένα. Κάτω σκρέστα. Ξανά, ναι, όχι. Το ακούμε όμως. Ναι. Και το έχουμε δει. Δεν το έχεις δει, το έχεις δει να χάνεται προς το δάσος. Οκ. Από εμένα πόσο φύγει. Πολλά, αλλά. Περνάει τα 120. Έφυγε εκτός map, λέμε. Έτσι, για να μην σε πολύ θα κλάβει. Όπα ρε, εντάξει, δεν πειράζει. Κοίτα, τώρα Όλα θα καλά κάνουμε. τώρα. Οκ. Θα το προλάβουμε. Μάλφας. Τι έγινε ρε. Τι γίνεται. Έχει φύγει, ο Πέρσι έπαιξε. Εντάξει, ωραία. Μαζευόμαστε. Βασικά γυρνάω στους δικούς μου. Ωραία, ναι. Που έφυγε. Group hug. Είναι κανείς ματωμένος πολύ, τον βλέπω. Εγώ μόλις σκύλαρα. Πώς να μου πείτε, δηλαδή γι' αυτό το εσένα. Εγώ δεν έφαγα καθόλου. Εγώ με πένα. Ντάματς. Μόνο Ωραία. εσύ, μόνο εσύ και Και εγώ. εγώ full HP πήγα, όχι full HP. Όχι, εγώ δεν έφαγα. Είμαι 23-5 βασικά. Ωραία. Μήπως να το κυνηγάμε. ακολουθήσουμε. Να μην κυνηγάμε. χιλάρετε άμα σας περισσεύει λίγο. Βέβαια. Έφαγες ή όχι τελικά. Έφαγα, αυτό λέω. Έχω 32, τώρα έχω 23. Ωραία, με Λέον Χάντς όσο τρέχουμε προς το Όχι, πέρας. γιατί να το ακολουθήσουμε. Να το Για να- αποτελειώσουμε. Να το Ναι, τελειώσουμε. να μην ξανάρθει. Κινδυνεύει το χωριό, η γυρία γυναίκα. Το κοριό. What the fire. Το κοριό καταλαβαίνω εγώ, αλλά. Πάμε. Γιατί, εγώ δεν θέλω. Εντάξει, μην εδώ. Πάμε. Πάμε. Ωραία. Και 16 όσο περπατάμε, Λέον Χάντς. Ωραία. Στις 11. Ποιοι πάτε. Εγώ δεν πάω και ξέρω ότι θα το προλάβουμε. Βασικά. White, Δεν το ναι. ξέρει. πάω. Περίμενε. Όχι τώρα που είπε Wise, δεν σε θέλω με το μέρος μου τώρα. Όχι, περίμενε. Μπορεί να το ακολουθήσει το familiar μου. Οποιοδήποτε φαμίλια μπορεί να ακολουθήσει τα πάντα και να το βρει. Ωραία. Φαμίλια είσαι. Έχω από σήμερα γιατί άλλαξα τα spells. Τα τέτοια. Ωραία, να στείλω τη familiar. Εμφάνιστε. Και Εμείς τρέχουμε ήδη όμως τώρα. Εμφάνιστε την, ναι, Δεν μας λέει. θα προχωρείτε, θα σα πω. Ενώ
μπορεί να το ακολουθήσει, το βλέπει να το ακολουθήσει. Δεν το βλέπει κανένα σας. Βλέπει ότι απλά αφήνει ίχνη. Πρέπει να το ψάξετε. Ωραία, στέλνω το familiar. Ωραία, πώς μου. μοιάζει το familiar σου? Το familiar μου λοιπόν είναι όπως και εγώ ένας δράκος. Μα τι έκπληξη. Πόσο μεγάλο είναι περίπου? Κάπου τόσο. Α, είναι μίνι. Ναι, ρε, Είναι κούτσικο. Αυτό ήταν μήνυμα. Αυτό είναι cute dragon. Είναι pseudo dragon. Είναι ένα pseudo dragon σαν εμένα ένα πράγμα, έτσι ασημούλικο και αυτό με λίγα γαλαζούλια, έτσι λίλι καλούλι. Αυτό το χρειάζομαι. Λιριλίλα. Ωραία. Θα προσγειωθεί πουθενά. Οπότε τι κάνω, απλά το στέλνω, δεν ρίχνω κάτι. Να μην το δημιουργήσει πρώτα. Λοιπόν, θα σου πω τώρα Γιατί δεν το έχω ξανακάνει, παιδιά. Συγγνώμη. ότι πάει με γύρους. Ωραία. Αυτό έχει φύγει. Σε κάθε γύρο θα κινείται 120 feet. Oh. Ναι, ρε παιδί μου, δεν θα προσγειωθεί. Θα κάτι. προσγειωθεί. Το θέμα είναι πού θα το βρείτε και πότε θα το βρείτε. Θα κάνετε survival checks. Το θέμα είναι ποιος θα ψάχνει. Survival. Ωραία. Άρα όπως τρέχουμε εδώ, το προκολουθάμε δηλαδή, τρενάκι, ποιος είναι πρώτος μας? Ποιος ψάχνει. Αυτό. Ποιος έχει μεγαλύτερο survival? Άιγκορ, κλασικά, θα πας πρώτος. Ή επειδή είσαι human. Α, βασικά περίμενε, είναι βράδυ έτσι. Άρα του λέω, Και έχει τις Βλέπω, αφού βλέπω. είσαι human, Θες lights. Έχει Πόσα κάνει- Έχω light το κάνει. Πόσα κάνω feet light, κουνιούνται. εντάξει. Τι? Πόσα feet κουνιούνται. Εκεί. Επίσης, Το πάρεις. δεν είσαι human. 60, μετά. Δεν το ξέρετε. Δεν Θα το τους εξηγήσει ξέρω, λίγο καλύτερα, νομίζω δεν καταλάβαν τι τους λες. Έχω και το Ρεαλιστικά, light. όχι, θέλει να το ψάξει. Θα το ψάξει, θα το βρει. Κάποιος θα σταματήσει. Ρε, ένας γύρος δικός του είναι Ναι, δύο. θα πάρει πολλούς γύρους. Αυτό λέμε. Θα πάρουν γύρους, αλλά άμα το βρει, θα το βρει. Ψάχνει το trail του. Στάζει αίμα. Το ψάχνει. Αυτό λέει. ωραία, αυτό κάνω. Ότι απλά φύγει μακριά. Το πόσο μακριά. Ωραία. Ψάξε. Ωραία. Ωραία, Πάμε, 17-22. Ωραία. Θα πας και εσύ πρώτος. Ναι, ρε παιδιά, ναι, Αφού ρόλαρα. είναι βράδυ, πώς βλέπεις? Έχω light. Είσαι- Το country, το light. Δηλαδή Πάμε το τώρα φως είσαι σε μπροστά. μάχη και σε νοιάζει αυτό το πράγμα, θεωρητικά σε Δεν νοιάζει είναι αυτό σε το μάχη. πράγμα. Ναι, αυτό δεν ξέρω αν βλέπει. Βλέπεις ότι ανοίγει μια φως και κάνει. Μια πέτρα και κάνει έτσι. Ωραία. Ωραία. Είσαι στο trail του. Πας καλά. Ναι, πας σε καλή κατεύθυνση. Αλλά νιώθεις ότι το αίμα ξεραίνεται. Ναι, ότι έχει πέρασει η ώρα. Επόμενο ρόλο. Μπορώ να υπολογίσω ή όχι? Την Όση ώρα. ώρα υπάρχει, σκέψου ότι αυτή τη στιγμή βρίσκεται τουλάχιστον 2 γύρους μακριά από σένα, σε βήματα, σε απόση πολύ Μπορούσα να μακριά. περπατάμε δηλαδή, στο άμα μας. Θα πάρει πολύ ώρα να Αφού περπατήσει. τελείωσε ο γύρος του Τελείως. και τρέχουνε. Όλοι τρέχετε. Εγώ δεν τρέχω. Οκ. Θα πάω σπιτάκι να Τέλεια. ρωτήσω τη Θα σου πω γιαγιά τα εγώ. Ωραία. Πάμε, ρίχνε. Πρέπει να ξαναπαίξει. Πώς περπατήσαμε ήδη στον ένα γύρο? Έχετε φτάσει περίπου στις παρυφές του δάσους. Πόση ώρα μας πήρε αυτό? 10 δευτερόλεπτα, 15, Α, 20. εντάξει, Δεν εντάξει. είστε. Για αυτές είναι δευτερόλεπτα. 16 και 4-20. Ωραία. Τέλεια. Περνάει λίγη ώρα ακόμα. Κάνα 3-4 γύρι που τρέχει αυτό και τρέχετε κι εσείς. Ωραία. Είστε μέσα στο δάσος. 3 Navok Forest. Ο Μίχλη. Εγώ να ρωτήσω Παχαίνει. πριν για την ομίχλη. Το familiar μου τι κάνει που είπαμε. Ο familiar σου ρίχνει τη survival άμα θέλεις. Άντε βρε, τόση ώρα. Εσύ ρίξε perception γιατί το ψάχνεις. Μπράβο, δεν ήθελα να διακόψω τόση ώρα να Σωστό. πούμε. Πάμε. 14 και 4, 18. Δεν είναι το δικό σου, είναι το familiar. Το familiar πόσο perception έχει? Πώς είναι η φωτογραφία που έβγαλε στο κινητό? Δεν την έβγαλα, δεν μου το έδειξε ποτέ. Δεν στην έβγαλε φωτογραφία στο κινητό. Δεν το έβγαλα φωτογραφία ποτέ γιατί το κλείσει μετά και έλεγε σε τον αλωνώνε. Ντροπή. Και εγώ δεν Μα είδες. Και εσύ έχεις familiar. Και την γραμμή όλοι, δεν βρίσκω. Λοιπόν, Τη ώρα που δεν ξέρει θα το γράψει. Σώρα, Δεν έχει τα ίδια. έχεις συν 5. Μια χαρά, 19 άρα. 19. 19, ξέρεις περίπου τι κατεύθυνση πάει καλά. Δηλαδή βλέπεις ότι κινείται αυτό και πάντα στην ίδια κατεύθυνση. Σωστά. Ρίξε μου και ένα δεύτερο perception. Μισό, ψιον, familiar. Θα σου στείλω φωτογραφία. συν 5. Να μου το στείλεις, αλλά για τώρα Yes. υπάρχει. Παρακαλώ. 18 συν 5, 23. Special. Τα καλύτερα ζάχαρη εδώ. Ρε. Ωραία. Πώς περνάει, ξέρω. Τέλεια. Μπαίνεις και εσύ μαζί με τον Πόλο και το familiar. Βασικά εσύ Εγώ. κινείσαι. Γιατί βλέπεις το μάτι του familiar σου. Εγώ. Ποιος σε κρατάει, γιατί βλέπεις τα familiar τα μάτια του. Ποιος σε κρατάει είναι το θέμα. Γιατί αν φας μεγαλύτερα από 100 feet δεν θα το βρεις. Τι Σκέψου εννοείς. Άμα εγώ είμαι μακριά από το familiar μου 100 δεν feet. υπάρχει connection να βλέπεις μετά από τα μάτια του. Πάει μόνο το familiar. Οκ. Μέχρι πού είναι οι παρυφές του δάσους, τύπου πριν μπω στο δάσος. Εκεί. Είναι στα 100 feet και πάλι.
Ωραία, θα είμαι κάπου εκεί για να έχω και επαφή με το Λούμον και με τα παιδιά. Ωραία. Και βλέπω από το Familiar ακόμα. Ωραία, ακόμα. Μέχρι τώρα το βλέπεις. Μετά από τον επόμενο γύρο δεν βλέπεις το Familiar. Είσαι μόνος σου. Εξαφανίζει το Familiar. Όχι, το Familiar συνεχίζει την πορεία του, πετάει ο δράκος. Έτσι, αλλά δεν έχει mental connection, δηλαδή δεν το βλέπει. Δεν βλέπει μέσα τα μάτια του. Και εγώ τώρα το βλέπω, το πραγματάκι μας. Το πραγματάκι σου, όχι, Τη χήμερα. βλέπεις τα ίχνη που πώς έχει κινηθεί μες στα δάση, προς τα φυλλώματα και το ψάχνεις. Αυτό. Οπότε μετά από αυτό, με το που περνάει το. Χάνεις το feel και είσαι στις παρυφές μόνοι σου, αν σου πω το σκηνικό Λούμον. Εγώ στο σπίτι σου. Στο σπίτι, είσαι μόνος στις παρυφές. Εγώ είμαι εδώ και ο Ναι, Λούμον ναι, είναι στο μόνο σπίτι, μόνος ας είναι. πούμε. Ναι, ναι. Κάτσε, την είδεσα και. Αυτό. Βασικά, θα πάμε τα παιδιά, δεν θα σπλιτάρουμε πάρτι. Δεν θα σπλιτάρουμε. Ωραία, οπότε. Έχεις πληγιάρει. Άλλον λείπει ένας, άλλο να είναι ένας εδώ, ένας Τέλεια. εκείνος παραπέρα. Πάω Ωραία. μαζί. Αυτό. Και φτάνετε λοιπόν Ναι. και έχετε μπει μέσα στο δάσος για τα καλά. Έχετε κάνει 20 λεπτό που το ψάχνετε μέσα στο δάσος. Ψάχνετε τα σύγχρονα από εδώ και από εκεί. Ωραία. Και γνωρίζετε το trail. Αλλά όσο μπαίνετε πιο βαθιά μέσα στο δάσος, γνωρίζετε ότι το δάσος αυτό είναι το ίδιο που έχετε κατευθύνει τις προηγούμενες μέρες. Είστε εκτός δρόμου. Η ομίχλη είναι πολύ πιο έντονη. Η ορατότητα θολώνει. Οπότε, άμα συνεχίζετε ψάχνετε, είναι disadvantage. Ωραία. Ωραία, τους Τι λέω, κάνουμε? παιδιά, περιμένετε λίγο. Μήπως δεν μου αρέσει πολύ, αλλά μήπως θα τα αφήσουμε. Πάμε αύριο, 20 λεπτά τρέχουμε επιτέλους. Κοιμηθούμε λίγο. Μην διακινδυνεύσουμε Τι ωραία, τώρα παιδί. τίποτα. 8,5. Μεσαιωνικό 8,5 είναι μεσαιωνικό. Είναι βαριά Κάνω βράδυ. τη σκέψη ότι αφού γενικά κινείται στην περιοχή και είναι και λαβωμένο, μάλλον κάπου θα έχει μείνει. Ναι, αλλά Ας το αυτό. δούμε αύριο το Οπότε πρωί. μπορούμε αύριο που θα έχουμε και καλύτερη ορατότητα όλοι μαζί. Γιατί Ναι, δεν ναι, έχουμε ναι. όλη αυτή τη στιγμή. Ναι, Και αλλά έχουμε μπορεί και να ένα έχει ξεκουραστεί κι αυτό. Ναι, αλλά τώρα έχει φύγει ο Λούμον, εσύ και ο Πέρσι δεν βλέπετε καλά το βράδυ. Όσο φώτα για να έχουμε, τραβάμε προσοχή κιόλα. Καλύτερα να γυρίσουμε. Το φως είναι εδώ να το. Βλέπω Ναι, πεντακάθαρα. Τραβάει προσοχή όμω με το φω. Καλύτερα να τα κλείσουμε, πάμε χωρί φώτα ή να γυρίσουμε πίσω. Δεν ξέρω, εγώ πιστεύω να γυρίσουμε πίσω. Για το ταξίδι με ακόμα κομμάτια, κουρασμένο είμαι. Με στο κάρο τάγκα τούγκα κουνούσε πολύ. Πονάει η μέση μου. Είσαι και γέρος άνθρωπος. Γεροτύφλη. Ούτε το ακούμε ούτε τίποτα. Όχι, εδώ έχει να πω μόνο τα ίχνη του ψάχνει. Είμαστε 5 άτομα. Εσύ ώρα Ψηφίσουμε. το familiar σου τον είδα ξεκουράσει τη χήμερα. Αυτή τη στιγμή μπορεί να πάει κι άλλο το familiar. Μπορεί να ψάξει το familiar με perception με disadvantage. Να ψάξει. Θα ψάξει. Πάμε, disadvantage. Θες να πεις κάτι πριν που ψάξει. Όχι. Μην μου σπάσει την μέρα, σε παρακαλώ. Συγγνώμη. 3 και 5, 8. Πολύ καλά. Όχι. Ωραία. Άρα Να ξαναρίξει! βλέπει το familiar σου κάτι. Χλωμό το βλέπει. Είμαστε 5 άτομα, ας πούμε. Η πλειοψηφία ας κερδίσει. Εγώ λέω να συνεχίσουμε. Εγώ λέω να φύγουμε. Είναι νωρίς ακόμα. Μπορούμε κάνα 2 ώρακια ας πούμε, ακόμα να ψάξουμε και άμα δεν βρούμε. Καλά, οι χήμερες το βράδυ από ό,τι ακούμε από τις φήμες το βράδυ για να κυνηγήσουνε. Ναι, τώρα δεν θα βγει να κυνηγήσει. Λογικά θα πάει να ξεκουραστεί στη φωλιά. Τόσο πληγωμένοι που ήταν, ναι. Αλλά μέχρι αύριο μπορεί να έχει γίνει καλά. Θα μπορούμε να γυρίσουμε πίσω, είναι η ερώτηση, άμα μπούμε κι άλλο μέσα στην ομίχλη. Είναι. Και συνειδητοποιούμε που είμαστε. Κοιτάμε δεξιά-αριστερά. Άμα ακολουθήσουμε τα ίδια. Τα έχουμε ίχνη, τα πίσω, ναι. Άμα στείλω ξανά το familiar να ψάξει το δρόμο για το σπίτι, κάτι μπορεί να γίνει, ξέρω. Έχουμε Δεν έχουμε μπει ακόμα στην ομίχλη, είμαστε. Μόλις μπήκαμε και τέριξαμε disadvantage. Τώρα Λοιπόν, μπήκαμε στη βαριά ομίχλη. Τώρα μπήκαμε. Έχουμε disadvantage επειδή μπήκε το familiar μέσα στην ομίχλη. Εμείς δεν έχουμε μπει ακόμα, σωστά. Έχετε. Μόλις μπήκαμε στη βαριά ομίχλη. Μην το χτίσεις. Μην το Α, χτίσεις. Φοράει γυαλιά κατά. Κι εγώ. και αυτός. Άρα μπορείς να το πεις. Άρα μην. Λοιπόν, τι λέτε. Ένας, σώρα. Δώστε μου 2 λεπτά να το σκεφτώ. Νίξ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Και εσύ εδώ με τρόμαξες. Τρομάω στα λοιπόν, τύφλινγκ, ρε. εγώ λέω να το αφήσουμε. Μάλθας. Ναι, μπορεί να ξεκουραστεί, όντως. Να είναι κάπου κοντά και να ξεκουράζεται. Το αφήνουμε ή το Και θα είναι κυνηγάμε. κατευθείαν να το σκοτώσουμε, να κυνηγήσουμε, αλλά και αύριο θα ξεκουράζεται και μέρα που θα είναι. Να γυρίσουμε δηλαδή, λέω. Ωραία, άρα θες να γυρίσουμε. Πέρσι. Να γυρίσουμε. Σκέψτε τουλάχιστον το αποτρέψαμε από το να κάνει άλλον ένα. Και αύριο θα γυρίσει να κάνει περισσότερο. Το Θα σεφ. ξεκινήσουμε πρωί-πρωί τότε. Εντάξει. Και θα το κυνηγήσουμε.
Το safe έστεψε να. Ίσως ο Λούμον ξέρει κιόλας. Μπορεί τη μέρα να μην βγαίνουν καθόλου. Για κυνήγι. Ό,τι θέλετε. Θα πιούμε άλλη μια μπύρα, μην αγχώνεσαι. Δεν θα κάνει κακό σήμερα. Να πιείτε. Ωραία λοιπόν, οπότε γυρνάτε πίσω. Γυρνάμε. Τον ίδιο Δεν δρόμο. θα θάψει σήμερα κι άλλο πτώμα, μην. Ωραία. Δεν πειράζει. Εσύ λοιπόν τώρα. Εγώ σε όλο αυτό θα προλάβω να μιλήσω και να ξαναβγώ έξω ή θα με προλάβουν μέσα στο σπίτι? Όχι, ρε, εσύ προάβεις και να βγεις έξω να Κάνει θες. 5 λεπτό Πάω. πήγαμε. Κάτσε να δούμε τι είναι μέσα στο Πάω στη σπίτι, θεία βέβαια. να δω, εγώ θα δω. Λοιπόν. Εσείς τρέχετε Εσύ, σαν εσύ. παλαβά. Εσύ. Πας λοιπόν Ναι. και βλέπεις ότι. Βασικά με το που τους λέω μην πάτε και τέτοια και τρέχουν όλοι με σε φάση. Γιατί δεν με ακούν τώρα, τι τζάμπα τρέχουν. Τέλος πάντων. Ναι, τους κάνω και ένα assistant και πάω εγώ στο σπίτι σιγά σιγά χαλαρός, chill, δεν έχω φάει damage. Μια χαρά με τη γουνίτσα μου εκεί. Χτυπάω παλά την πόρτα για να μην. Θεία, είπαμε, είναι γιαγιά τη φάση. Είδες μια μεγάλη κυρία. Μεγάλη κυρία. Χτυπάω παλά την πόρτα για να μην την τρομάξω. Αν ακούει. Ποιος είναι! Και Ποιος είναι? κάθομαι κιόλας κάτω για να μην φαίνομαι πολύ ψηλός. Ποιος είναι! Φύγε! Φύγε! Γιαγιά! Α, έχει ανοίξει πόρτα. Όχι. Όχι. Γιαγιά, εμείς είμαι που διώξαμε το πλάσμα αυτό. Είσαι ασφαλής πλέον. Περσέλιο. Με advantage. Γιατί είπες ότι διώξαμε το πλάσμα. Ωραία, μάνα. 12. Να δούμε. Καλό. Και αυτό θα πάει. 14. Και. Ένα. 15. Μια χαρά, πολύ solid. Μια χαρά. Ανοίγει την πόρτα. Εγώ είμαι κάτω, κλαδώνει. Γιατί είσαι στην περίπτωση του ύψος, δεν Ναι, είναι. αυτό ήθελα. Και βλέπεις μια γιαγιάκα. Εκεί, 75-80, πόσο χρόνο είναι. Και ένα παππούλο που κρατάνε, είναι μια κουζινομάχη και όλος είναι σαν πλάστρι. Έτσι. Τι είσαι εσύ! Πιάνω σιγά σιγά το κουζινομάχαιρο. Γιαγιά, ηρέμησε. Ταξιδιώτες είμαστε και ακούσαμε τις φωνές της χήμερας. Τι είναι καλά αυτό είστε δυο σας, το καλά είστε. χάμερα. Αυτό είναι ένα μεγάλο πλάσμα, ήρθε να σου κάνει κακό μάλλον. Και εσένα και τον άντρα σου μάλλον. Σε εσάς. Σε εσάς. Βρε Τζίμι! Ξέρετε κάτι γι' αυτό? Τι να σε πω παιδί μου! Τι να ξέρω! Χάμερα με πες! Λέξαμε τώρα. Τέλος πάντων, καλά είστε εντάξει? Θα κοιμηθώ θέλω ακούω! Μας έλεγα αυτό μάλλον. Εγώ είμαι έτσι, προσπαθώ να μην γελάσω κι εγώ. Εντάξει, όλα καλά είναι, όλα καλά. Να είστε καλά. Και τους κλείνω εγώ την πόρτα. Έλα. Α, εντάξει. Σηκώνομαι, ξέρω εγώ, βγαίνω έξω και περιμένω έξω από το προαύλιο. Κάθομαι έτσι, κάτω στο χώμα και κάνω ένα light, μια πέτρα να φωτίζει μόνο εμένα και περιμένω να έρθουν έτσι με λίγο cheesy ύφος ας πούμε και περιμένω. εγώ έτσι. Περνάει περίπου κάμια ώρα, έχουν κάνει το μπαμπαμπούμ, ψάχνουν λίγο και γυρνάνε. Καλώς τα παιδιά, τι έγινε, το βρήκαμε. Μην πεις κάτι. Πάλι δεν μ' Δεν ακούσατε θέλαμε να όμως. συνεχίσουν. Ναι, εσείς δεν θέλατε, όχι δεν το βρήκατε. Ναι, δεν θέλαμε. Άμα ακούτε Θέλανε. από εδώ και πέρα, μπορείτε. Λοιπόν, Λούμον, μην ξανέρθει το τέρας τη χήμερα στο σπίτι. Βάλε ένα barrier κάτι για να το πείσουμε για να ξαναγυρίσει το τέρας. Δεν νομίζω να ξαναγυρίσει εδώ, είναι η αλήθεια, φίλε μου. Όπως αισθάνεσαι. Γιατί άμα- να σου πω κάτι, δεν ήταν να έρθει εδώ εξ αρχής. Εσύ το κάλεσες, είναι η αλήθεια. Αυτό κυνηγούσαμε. Αλλά δεν κατάλαβα. ήθελα να σου το πω και το κάνω έτσι. Προφανώς δεν τον αφήνουμε κάνει έτσι. Ρίξε ένα attack roll έτσι. Ρίξε ένα ζάρικο σαν πλευρό. Αν πετύχει το 19. Μποκ. Όχι. Αφού δεν σε αφήνει κάνει. Τέλος πάντων. Ωραία, γυρνάμε πίσω, βάλε ένα μπάρι και γυρνάμε πίσω. Ρώτησα τίποτα, ένας παππούς και μια γιαγιά είναι. Δεν είχαν ιδέα. Α, ωραία, αφού είναι καλά, εντάξει. Μια χαρά είναι και οι δύο. Εγώ λέω να πάμε να κοιμηθούμε και το πρωί να δούμε τι θα κάνουμε. Είτε να συνεχίσουμε στην πόλη. Μόνο Να μιλάω. πάμε. Είτε να ψάξουμε το τέρας. Αποφασίσουμε να πάμε το τέρας. Αποφασίσαμε. Το πρωί θα πρωί, το το δούμε πρωί. καλύτερα. Μάλθας, έχεις ακόμα εκείνο το παγούρι με την πύρα. Είναι ζεστή όμως από τη φωτιά που με έκαψε. Δεν πειράζει. Δεν πίνεται. εδώ. Α, πάρ' το. Θα κάτσω λίγο εδώ, πηγαίνετε εσείς πίσω. Ρίξε ένα 200 εσύ Μάλθας. Και 100. 90. Και το άλλο, ναι. Αλλά δεν έχει σημασία. Όχι αυτά, ρε. Θα ρίξεις τα δύο μονάδα, ρίχνεις αυτά τα δύο μαζί.
100 δεν είναι. 100 είναι αυτό το 100. Θα σημαίνει 99. Ό,τι αν Το θέλει. 99 ήταν αυτό που έριξα τώρα. Καταλαβες. Έριξε 90 και είναι τέτοιο. Ένα. Ωραία, 99 ήταν τέτοιο. 91 το ίδιο πράγμα είναι. Ναι. Είναι άρθρο το παγούρι. Ενώ οι διάφορα σημεία στολή έχουν καεί και του Πέρσιβαλ και τη Νίξ. Το παγούρι δεν έχει καεί καθόλου. Το παγούρι είναι προστατευμένο πραγματικά μέσα στην ψυχή σου. Το ίδιο που σου βγάλει είναι τροσερό δηλαδή. ακόμα. Όχι, δεν έχει καταστραφεί. Δεν έχει καεί το παγούρι. Α, το παγούρι ήταν αυτό. Αλλά ζεστή δηλαδή πήρα. Έχει περάσει πολύ ώρα που ψάχνετε. Εντάξει, Δεν είναι ζεστικά του, αλλά είναι. Εντάξει, εντάξει. Το κουτάκι το δικό μου έχει πάθει σίγουρα. Δυστυχώς έχει λιώσει και έχει δεσμευτεί το κορμί σου. Και είσαι ο Iron Αυτό Man. ακριβώς. Μαγικά αντικείμενα θυμίζω δεν παθαίνουν τίποτα. Α, όχι. Ωραία, να Το κουτί είναι προτείνω. το μαγικό αντικείμενο. Εγώ που είμαι μάγος το έχω. Να προτείνω. Αφού το κυνηγήσουμε για το πρωί αύριο, από εδώ θα περάσουμε. Ή να βάλει ένα μπάριλ για να ασφαλείς γέρι που είπες. Φίλε Λούμον. Πόσοι είναι μέσα? 2 άτομα είναι. Έτοιμοι για σένα είναι, με ξέρεις. Δεν χρειάζεται. Ή να κάτσεις Άιγκορ όλο το βράδυ εδώ πέρα μαζί τους. Άμα σε δεχτούν ή στην αυλή τους προσέχεις. Να σου πω κάτι. Για ποιο λόγο να το κάνουμε αυτό? Βασικά δίκιο έχει όλο μόνο. Για ποιο λόγο να το κάνει αυτό. Ποιο? Όλα αυτά που Μπορεί λέει. αν θέλει να βάλει μπαρέρ να το βάλει εκεί που θα μένουμε για να ξέρουμε εμεί μήπω Επίσης έρθει. είναι Στους παππούδες γιατί. Γιατί κάθε ζωή, κάθε ψυχή σε αυτόν τον πλανήτη, σε αυτόν τον κόσμο είναι σημαντική. Ναι, ρε φίλε, αλλά δεν θα συμφωνήσω. Το αλλά και Μάλιστα. αυτό τι Φίλε θα μου, κάνει δεν θα μετά. γυρίσει Δεν εδώ αυτό ακούω το τίποτα. πράγμα. Ένας. Θέλω να θυμίσω το ότι κυριολεκτικά σχεδόν το σκοτώσαμε εδώ πέρα και είναι χτυπημένο. Για ποιο λόγο να γυρίσει εδώ πέρα, δεν βγάζει Για νόημα. να το κάνει πανενδεχόμενο αυτό. remix. Μα δεν ήταν καν ο σκοπός του να έρθει στο σπίτι αυτό το συγκεκριμένο. Δεν νομίζω να γυρίσει. Πηγαίνετε και θα Ωραία, έρθω. θέλει να κοιμηθεί κανείς εδώ πέρα να τους προσέχει ή όχι. Εγώ θέλω να πάω να κοιμηθώ στο κρεβατάκι Και μου εγώ τσάβα πληρώσω. Και εγώ να πω την αλήθεια και και εγώ ο θα έρθω. σκοπός είναι να πάμε στην πόλη αυτή τη στιγμή. Εντάξει. Θα σώσουμε είναι μια καλή πράξη να κάνουμε. Το τέρας βασανίζει το χωριό, Το τέρας έχει προτεραιότητα. την επαρχία εδώ και πολύ καιρό, έτσι. Ναι, αλλά δεν έχουμε ακούσει κάτι για φόνους και τέτοια. Είναι αλήθεια αυτό. Έχουμε ακούσει απλά ότι υπάρχει Εξαφανίσεις. Ο Γιώχαν, τι μας έλεγε, Γιώχαν? Τζάνα, Τζον. ότι βλέπουν Τζος. ένα τέρας απλά. Αν θέλει να κάνει μια καλή πράξη, μάλλον θα σκουβάλει ένα στην πλάτη σου γιατί με πτώμα. Θέλω να κοιμηθώ. Ή μεγάλο. Σοκάρομαι εγώ που τα ακούω αυτό. Παίρνω τη τσάντα μου Θες και. μήπως εσύ. Δεν είναι ποτέ η δεύτερη Παίρνω τη τσάντα μου όπως είναι και. Ευχαριστώ. της λέω, περπάτα. Τι ντεμόνται όλα αυτά. Θα πάμε πίσω, εντάξει. Και αν υπάρχουν κάτι γέρι, το κρίμα θα είναι στο λαιμό σας. Θα έρθω αργότερα, εγώ πηγαίνετε εσείς. Και αράζω εδώ στο παγκάκι με την πύρα. Όχι. Α, θα τους προσέξεις εσύ, άρα, Igor. Ναι, θα τους προσέχω. Α, εντάξει, πες το από την αρχή τόση ώρα παιδευόμαστε. Πηγαίνετε. Ευχαριστούμε, Igor. Να είστε καλά. Θα έρθω να σας βρω μετά στο. Στην πύρα. Γυρνάμε στο παγωτό. Κάντε να λίγο, μπορείς να την κάνεις. Α, καλά, έλα. Πάρε, κρίμα. Ήταν τόσο βάρικο αυτό. Τα έκανε Κάνω έτσι τόσο να γρήγορα πέσει που μια έριξε σταγόνα στο ψύχος. δάχτυλό μου να δω τι θερμοκρασία έχει. Δροσερή, δεν είναι. Δροσερή. Ωραία, προχωρεί. Ναι, ωραία, προχωράτε εσείς. Ωραία, πάντα Εμείς εσείς. γυρνάμε πίσω. Ωραία, εσύ τι θες να κάνεις? Εγώ θα ανοίξω εδώ πέρα έτσι δουλειολάκους. Στο παρτέρι της. Ναι. Και θα ξαπλώσω εδώ λίγο στο παγκάκι. Θα άρχω. Θα βάλω βελάκια, Να λέω. περιμένω μήπως και γίνει κάτι. Θα σηκωθώ να φύγω σκέψου γύρω στις. Θα δω τι ώρα. Ναι, αργήσεις. Ναι, δηλαδή Μετά τον ύπνο το αυτό. τετράωρο, το το κάνεις long εκεί. rest θα το κάνει στο ίνι. Ωραία, εντάξει, κατάλαβα. Θα φυτέψουν κάποια Δεν θα έρθει στιγμή. μέσα στο βράδυ τίποτα. Ήρεμα, οι άλλοι δεν σε καταλάβουν καν. Είσαι οξωτικό, οπότε χαμπάρι δεν έχουν. Ότι κινείσαι. Σκάβεις λοιπόν, ήρεμα. Γυράτε εσείς στο παραδοχείο. Ναι. Βάζει. Είναι κανείς ξύπνιος εκεί, βλέπουμε κάποιον. Είναι η Σκοτεινά. τέτοιο γκόρικ μόνο. Μπορεί. Αραχτός στο μπαρ έτσι. Ψηλέ μου, είσαι ρε. Τι λέει ρε πιο ψηλέ μου. Τι λέει. Τι κάνεις. Νέκρα βλέπω εδώ. Είπα μετά το βράδυ είναι νέκρα. Τι είναι. Γιατί είσαι κάμερα κοτόπουλα ρε. Τι έγινε. Θα πούμε αύριο το πρωί τώρα. Μιστάζουμε πολύ. Δύσκολη βραδιά. Αλλά άντε, πάτε ξεκουραστείτε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ παιδιά. Ψηλέ μου, πιάσε ένα μπραντεφέρ να κάνουμε λίγο. Σε εδώ πως είσαι. Έλα ρε γε μου. Έλα, πιάσε. Έλα πάμε, μπουμ, ρίξε μου. Πάρε. Ένα και βάλα φλέτης. Τι έφερα. Άστο. Δυνατός πολύ. φαίνεσαι. 16. Να πιάσω λίγο το μπραντ. Οπα, καλησπέρα. Τι είχε γι' αυτός.
Τι πάμε, 40 περίπου. Μόλις τη μεγαλύτερη. Με κάνω εγώ. Καλά κρατιέσαι. Γκόρι. Καλός. Όλα είναι. Και έτσι με κάνω Αν εγώ οι στον αυτό μου. συνθήκες ήταν οι καλύτερες. Και απλά αφήνω και λέω τέλος πάντων, φεύγω και πάω πάνω. Δεν είσαι persuasion. Ωραία. 10. Δεν θα πω και στα χωριμένα. 16. Μάλιστα. Επειδή έφερα να τσω να το Αλήθεια. Πώς είσαι έτσι μόνο. Η αλήθεια είναι. Δεν το ρόλαρα. Αλλά λέμε. Δεν. Τύπου. Whatever. Είναι τα χειλίδια. Και κάνει μία. Και κάνει μία. Φίλοι που θυμάμαι. Και κοιτάει το Λούμαν. Μετά το λατρό δεν ψωνίζει ρε παιδιά το παιδί από εκεί. Το κάνω εγώ. Είναι λίγο. Άλλες συνθήκες. Πάμε άλλο ένα, τι έγινε. Άμα θες. Πάμε άλλο ένα, πάμε άλλο ένα. Έλα εδώ, έλα ρίξε. Κοιτάω, εγώ είμαι έτσι τώρα. Εν τω μεταξύ αυτό είναι πολύ πως παίζουν μπραντεφερινέλ. Να τσολένα ήταν. Έλα. Κουνίκι κι άλλο τώρα τσολένα. 11. Το Τέλεια. κάνει μια. Ένα, Εσύ και κάνει μια. Είσαι και εσύ δυνατός. ένα τελευταίο και πάω για ύπνο. Να προσθέσω. Σίγουρα Έχω φύγει από έτσι. Ναι. Μέσα στο δωμάτιο. Και έχετε μείνει. Ποιοι, εσύ έχεις φύγει, λογικά. Εσύ έχεις φύγει. Κλαμμένη. Μισή ώρα με τον Πέρσι μόνο. Εγώ ξέρω κοιτά, μου φαίνεται αστείο όλο αυτό. Οκ. Είμαι έτσι. Μπορώ να με κάνω guidance τώρα. Ναι, μπορείς. Χωρίς να φαίνεται. Ναι, ρε, κάνεις. Κλακ. Ανέβε, χάνει. 18. Παιδιά, έφερα 9. Κάνω. Για συνέχιση 15 έχω. Α, δεν τα προσέχω αυτά. Δεν είναι, δεν έχεις φέρει παραπάνω. Κάνει μια. Χαίρομαι να με κερδίσει κάποιος. Κάνω λίγο έτσι εδώ. Εδώ, εντάξει. Μπορεί να είναι από τη σκληρή βάρδια Και σήμερα. κάνει μια. Έλα, άντε, κάτσε να τα πιούμε οι δυο μας. Και βγάζει δύο. Έτσι. Δύο μπύρες. Δύο μπύρες. Μόλις θυμήθηκα, Λούμον, έχω να σου πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πρέπει και να κοιμηθούμε επίσης, Ναι, σωρά, αλλά αυτή τη στιγμή Ναι, συγγνώμη. που έκανα σε ένα ενοχλώ. καινούριο φίλο. Μόνο έτσι, γρα. Πολύ καλά. Αργότερα και έχω πάρει. Και λέω, καλό σας βράδυ. Και θα σε κάνει λίγο small talk. Ναι. Όσο περνάτε, που είσαι, που έρχεσαι, από εδώ και από εκεί. Εντάξει, να το κάνει, το σκοπάρουμε αυτό το κομμάτι. Τώρα τα κοιτάω όλα αυτά. Μπροστά είσαι, ρε. Και εσύ εδώ. Ξέρεις, όχι. Ναι, αυτό λέω. Βλέπω την άλλη και τι κάνω. Ναι. Φεύγεις. Α, θα σου βάζα τώρα τέτοιο. Ωραία, θα σε κάνει small talk. Αν δεν κάνει εσύ καμιά κίνηση, τίποτα, δεν θα σε κάνει. Δεν είναι και το πιο. Έτσι, δεν έχουν τόσο αυτοπεποίθηση. Θα δεις ότι υπάρχει ένα flirty vibe, αλλά. Αυτό. Όχι, είναι απλά και λίγο. Αυτό υπάρχει, ναι. Όχι, τον είπα. Το είπα ξεκάθαρα. Τον άτσορα του Έντι ήταν ψωνίζει από αλλού. δεν το πιάσα αυτό το vibe. Εγώ γι' αυτό το συνορίζω. Εγώ το έχω πει. Εγώ δεν το πιάσα αυτό το vibe. Ναι, είναι αυτό το vibe. Είναι character που δεν το πιάσεις, έτσι. Είναι πολύ character, δεν το πιάσα. Ναι, καταλαβαίνεις ότι κάνει λίγο έτσι και από πού έχεις έρθει. Εντάξει, εγώ απλά θα πιω μια μπύρα με αυτό. ένα καινούριο φίλο. Αυτό ρε κάνει. παιδί μου, Δεν θα σε κάνει, δεν θα επιχειρήσει κάτι Θα παραπάνω. τα πούμε λίγο εκεί πέρα και θα πάω για ύπνο κάποια στιγμή. Ναι. Καληνύχτα. Θα τα πούμε το πρωί. Γεια σου, Γκόρικ. Γεια σου, Λούμον. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ για σένα. Χαίρομαι που τα πούμε. Έτσι, άντε, Χαίρομαι. πάμε να δω. Καλέ. Έτσι, άντε, καλή νύχτα. Και φεύγει έτσι, ξέρω εγώ. Κουμπίζει εκεί πέρα τα ποτηράκια. Φεύγει, εσύ πάει πάνω. Πάω πάνω και κοιμάμαι. Ναι. Πα πάνω, πώ κοιμάστε, ποια δωμάτια. Καταρχάς, πριν πάμε για ύπνο. Ναι. Μπορώ να μιλήσω στην Εννοείται, Κάτω μπορεί. ανεβαίνει. Ναι. Εσύ που είσαι και elf, επειδή έχουμε αύριο πολύ πρωινό ξύπνημα, ξύπνα μας πιο νωρίς γίνεται. Όταν ανατείλει ο ήλιος. Ναι, όμως μετά δεν είναι ότι δεν θα πάρουν full ρε. Αν του ξυπνήσει στο εξάρο που θα Όταν κοιμηθούν. αντιλογείς, αυτό Σε 6 ώρες θα κοιμηθούν, μπορεί να του ξυπνήσει. Εντάξει, είναι έξι. Να κάνουν χαλαρή ώρα, έτσι ξέρω εγώ. Εγώ μπορώ π.χ. για λίγο να ξυπνήσω και να ξυπνήσω χωρίς να χάσω. Ναι, μπορείς. Ωραία, Μπορείς. για να ελέγξω την όλα καλά με Ναι, ναι, ένα μπορείς και κάθαρα, ναι, συγκάτοικο ναι. εδώ, εντάξει. Μπορεί να κάνει και 2 ώρες light activity, άμα θε. Χαλαρά έτσι. Έτσι να τσιλάρει, ξέρω εγώ, να διαβάζει, να. Όχι, Ναι, ναι, εντάξει. μπορείς. Κάπου εκεί στα μισά της Σκεφτείτε νύχτας ότι θα ό,τι κάνετε όταν ξυπνήσω. κάνετε rest, όταν κάνετε τα βάρδιες σας, αυτό σημαίνει. Light activity είναι. Απλά κοιτάτε, δεν κάνετε παραπάνω. Δεν είμαστε εμείς δηλαδή που την ξεχάσαμε. Εδώ το δεν την ξεχάσαμε. Ω, να το Ωραία. θυμίσω ουσιαστικά. Εσείς μιλάτε, ναι. Αυτό. Ξυπνάτε, ωραία. Εσύ Λέω να εγώ ότι καλό θα ήταν, θα μείνω λίγο ξύπνια
σε κάποια φάση της νύχτας να προσέχω την Νίξ, μήπως κάνει κανένα περίεργο δεδομένο των καταστάσεων. Κοιμάται και λίγο. Ναι, καλά λες. Ναι. Ωραία λοιπόν. Τέλεια. Κοιμάστε εσείς οι δύο μαζί. Εσείς. Πώς Μένω κοιμάστε? ότι με αφήσανε μάλλον. Εσείς απά κοιμάστε μαζί. Γιατί όχι, ναι. Εσύ λείπεις έτσι κι Θα έρθει αλλιώς. μετά αυτός. Εσύ ήρθες λίγο πιο μετά από ότι μαζί. Θα έρθει Ναι, λίγο. ναι. Οκ. Και εσύ περιμένεις στα δωμάτια μόνο μέχρι να έρθει ο. Εγώ χτυπάω δωμάτια. Να πάω που έχει κρεβάτι. Βοήθεια. Εγώ πριν κοιμηθούμε της λέω το σουσού που έγινε κάτω. Της λέω, και έχασες και εσύ τον κόμενο και τον έχασα κι εγώ. Τουλάχιστον υπάρχει λόγος που δεν του αρέσει. Πού ξέρει. Πού το ξέρει. Ξέρει, είδα γιατί το είπα από vibe. την άλλη πλευρά. Α, Το είπε και πιάσαμε το vibe. είπε ξεκάθαρα αυτό. Μόνο εσύ δεν το δω. Το είπε στο από αλλού. Ένιωσα, ναι. Καλά και το δικό μου λέω. Αυτό δεν καταλαβαίνει, έχει το μυαλό του άλλου. Τι να πω, τον έχουν καταπιεί τα βιβλία. Το μαλακό που καλούλο μετά. Λέω συγγνώμη για το λεξιλόγιο μου. Πάμε γύρνα τώρα. Ωραία λοιπόν. Θα κοιμηθείτε. Θα κοιμηθούμε. Τι ωραία, τι όμορφα. Νίξ. Ρίξε μόνο ένα intelligence saving throw. Γιατί δεν πήραμε πάλι. Πες το. 15. GG μπομπό, τίποτα. Ω, Όλα αυτά. καλά μέσα στο βράδυ. Έτσι. Εξαιρετικά. Τέλειο. Ωραία. Α, όλο το βράδυ ήσυχα. αυτό. Ναι, τίποτα. Ξυπνάτε το πρωί, είχατε την αυγούλα, ας πούμε, γύρω στις 6.30 ώρα το πρωί. Ή κάθε θέα κάνει. Θες να κάνεις κανένα τη νύχτα άλλο, θέλω να γυρίσεις ώρα. Τίποτα, όχι ρε παιδί μας, είμαι εδώ πέρα θα τους κάνω Αυτό, τα ναι, ναι, παρτάκια τα και τα είπαμε. χωράφια και αυτά, τους τα τακτοποιήσω λίγο, τους τα κάνω. Κάνει και το χώρο. Παλιά μου τεχνικός Ναι, ναι, είναι, τι ναι. θα κάνω, Φτιάχνει μου και λίγο λείπει. Τους κάνει από μακριά έτσι. Πιο μικρή. Ωραία. πιο μικρή. Τους κάνεις και τα χωράφια. Λέτε στήσει μια φτέρη. Κατά τις 3:30 μου θα Λάκια γυρίσω πια για να κλείσω γυρίζω. το τετράωρο. Ώστε να ξυπνήσω κάτι σε 7, ας πούμε. Ναι, εσύ θα κοιμήσεις λίγο πιο μετά. Αυτό Ωραία, το ναι. 3 με 7. Ωραία, αυτοί ξυπνάνε 6.30 ώρα. Εσύ. Εγώ 7, οκ. Πολύ πρωί. Ναι, Α, 6.30 ώρα το ξυπνάς, εσύ βλέπεις ότι αυτός κοιμάται λίγο ακόμα. Α, Θέλει. Πώς να ξυπνάς? Το νιώ. Γιατί Δεν μας μπορώ λέει. να πω. λοιπόν. Ξύπνα ρε! Σε ποιο δωμάτιο είναι παρεμπιπτόντως? Σε κλωτσάω πάνω. Εμείς. Λούμον και Συγγνώμη, ξέρεις πόση ώρα σου παίρνει να σε ξυπνήσω ή είσαι δύσκολη σε αυτό? Θα μπορούσες να είσαι λίγο πιο μαλάκι. Σε έχω μάθει πλέον, ποτέ δεν δουλεύει το μαλακό. Ξυπνάω. Την ξυπνάω αυτή. Ναι. Και της λέω, ρε πάνε έξυπνα στο δικό σου, θα πάω εγώ σαν. Μετά τα χθεσινό βραδινά. Όχι, δεν θα ήθελα. Εγώ λέω να κάνεις μια προσπάθεια. Δεν θα ρίξω άλλο το επίπεδό μου. Το έχω ρίξει ήδη πολύ χαμηλά. Εγώ είμαι μουτρωμένη τώρα. Κατεβαίνω κάτω να πιω έναν καφέ της παρηγοριά. Ωραία. Εσύ είσαι Φρεσκάρομαι με... πρώτα. Εγώ είμαι τον Άγκορ. Ωραία, λοιπόν. Κλείς την Εσένα, πόρτα. Λέτε. Λοιπόν, σνίκι ανοίγω έτσι αργά την πορτούλα. Σε βλέπω εσύ πώς είσαι, ξέρω, πώς κοιμάσαι έτσι ήρεμα. Εγώ χωράω στο κρεβάτι. Τα πόδια λίγο απ' έξω, αλλά. Ναι, ανάχυλα έτσι. Έτσι πολύ απαλακτικό. Λίγο. Ξύπνα, ξύπνα. Έχουμε δρόμο. Έχουμε τέρας να σκοτώσουμε. Πάλι. Άιντε, άιντε. Ναι, τώρα. Ωραία, εσένα σ' αφήνω. Δεν πού πάει. Μ' αφήνεις? Θα ξυπνήσει. Εσύ θα ξυπνήσει λίγο πιο αργά, δεν σε αφήνω επειδή σκεφτόμουν ότι γύρισες πιο αργά από τους άλλους. Οπότε πάω μετά. Μάρθα! Τι πόρτα, επίσης τι. Όχι, όχι, μπήκα τι έτσι δεν πάω. Σνίκι, Την πήγε. κάνει έτσι, ρε. Πάω. Να μην μπορεί. Ανοίγω. Ξύπνα, ξύπνα. Ναι, έλα. Ναι, Άντε, είπες θα σε ξυπνήσει νωρίς, Ξυπνάμε, κοιμάσαι ξυπνάμε. πάλι. ξυπνάμε. Ξυπνάω και τον Πέρσι. Ξυπνά. 5 λεπτάκια ακόμα. Οι γέροι μπορεί να μην έχουν 5 λεπτά Θέλω να ακόμα. πάρω το φτερό που έχει από το καπέλο και τύπου να το κάνει έτσι στη μύτη, ξέρω. Ωραία. Μην τον κάνεις τον καημένο. Θα φέρνεις ως τιμώρη. Δεν την αφήνω, μην πιάσεις καημένο. Όχι, το κάνω. Όχι, το κάνω. Καλά, θα φυλάει. Άψω! Άντε εσύ. Άντε Πέρσι, όσο βάλει πανοπλία, ξέρω εγώ. Πάμε. Καλά, πάμε. Ωραία, ξυπνάτε λοιπόν. Λίγο να φάμε κάτω και μετά θα τον Πάτε ξυπνήσω εσείς. τον άλλο. Κατεβαίνετε κάτω, είναι η Μπέρι το πρωί. Α, πουλάκια μου, καλημέρα! Τι κάνετε, πώς είστε? Γεια σου κύριε Μπερί. Τι κάνετε, καλημέρα! Καλημέρα. Πώς κοιμηθήκαμε όμορφα. Μια χαρά. Μια χαρά. Ζάχαρη. Κρεβατάκι Τέλεια. εδώ πάνω. Τιμή μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που μπόρεσα να σας φιλέψω, παιδιά. Θέλετε κάτι να σας... Έχετε κάτι έτοιμο, γιατί βιαζόμαστε λίγο. Βεβαίως. Θέλετε να σας δώσω κέικ μελιού.
Φυσικά. Χάνι κέικς. Τι είπες τώρα. Μαλάκα τώρα. Και γάλα. Και γάλα. Ναι, φρέσκο. Κατσίκας. Κατσικίσχυ. Απ' τη Εννοείται, εννοείται. Να μέσα. Θα βγάζει, ξέρω εγώ, μερικά honey cakes και με λίγο γάλα. Μια χαρά. Τη ανεξία τη λακτόζη. Ξέρεις να ξέρεις το λακτοζή. Λιγάκι. Τι δεν έχεις, παιδί μου. Χέι ώρα έχεις. Λοιπόν, και βάζει, ξέρω εγώ αυτά. Ξεκινάμε. Κάτσε τρώτε. Α, μισό. Μας ρώτησε πώς είμαστε, πώς κινηθήκαμε. Ναι. Κακά στραβά και ανάποδα. Γιατί, παιδί μου, τι συνέβη. Αφήστε τα, κυρία Πέρε, αφήστε τα. Αχ, ποιο σε πείραξε, παιδί μου, πες μου να το μαλώσω. Δεν πειράζει, είναι για άλλο. Ευχαριστώ πολύ για το ενδιαφέρον σας όμως. Παιδί μου, μην αγχώνεσαι. Θα σε βάλω ένα κεκάκι ακόμα εσένα. Ευχαριστώ. Πάω που σου δίνει ένα Και κεκάκι. ένα τσαγάκι μας. Και εγώ δεν είμαι καλά. Και τσεγάκι. Όλοι ξαφνικά. Και εγώ δεν είναι τσάβα θέλω. Και εσύ, παιδί μου. Ω, Και πολύ δραματικά λέω στους καλημέρα, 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 καλημέρα. Και λέω, πάω να κάτσω λίγο δίπλα στο παράθυρο. Και πάω έτσι πολύ dramatic. Και έχω και ένα βιβλιαράκι από πάνω. Δεν καθόμαστε γρήγορα, βιαστικά αυτό είμαστε. σκεφάτα ακόμα. Ναι, ωραία, άιντε. Καλημέρα, καλημέρα. Πέρσι, ξύπνα τον Άγιο άμα θες. Ναι, πάμε. Να σκηνήσουμε. Γιατί εγώ. Έτσι ξύπνησα όλος εγώ. Λίγο σένα πέλε, πέσανε λέω. Καλά. Μπαίνει μέσα, πας να ξυπνήσει αυτόν. Κάνει όσο είναι κάτω, ανοίγει την πόρτα. Έρχεται ο Γκόρικ το πρωί, με κουβαλάει πόσα ξύλα. Ω, καλημέρα! Τι λέει παιχταρά μου. Ωπα, τι να κάνουμε γυμναστική, δεν γίνεται. Για το Τζάκι. Ναι, αλλά εντάξει, άστα αυτά. Πριν φύγουμε άλλη μια γύρα, να ξέρεις. Είσαι έτοιμος? Μισό να τα ακουμπήσω αυτά και έρχομαι. Αλλά θα βάλουμε στοίχημα αυτή τη φορά. Ναι, Κάνε τις δουλειές σου και έρχομαι. ναι, δώσ' μου 10 λεπτάκια. Όσο θέλεις, Να φίλε με μου. στώσω. Πάει φίλοι εκεί πέρα τέτοια. Εγώ πηγαίνω προς τη Σόρα. Λέω καλημέρα Σόρα. Καλημέρα. Τι έγινε, γιατί είσαι έτσι? Τίποτα, μην αγχώνεσαι για μένα. Μπορείς να φας το πρωινό σου με την ησυχία σου. Καλά είμαι εγώ. Δεν φαίνεται ότι είσαι καλά όμως, κάτι έγινε. Πάντως, να ξέρεις ότι ήθελα να αποσπάσω πληροφορίες, γι' αυτό έγινε το χθεσινό. Απλά το λέω εγώ, απλά το λέω. Ναι. Πολύ καλά. Ναι, Είμαι πολύ καλά όμως. Ευχαριστώ για το ενδιαφέρον, δεν χρειάζεται. ναι. Θα φύγω από εδώ. Βιαζόμαστε κιόλας. Και φεύγω γιατί βιαζόμαστε. Ωραία. Εσύ πας, να ξυπνήσεις. Ξύπνα. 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 Του κάνω ένα αεράκι στη μούρη. Περνά μέσα. Παπά. Τι, ναι. Έλα, ώρα να φύγουμε. Ναι, βέβαια. Πάμε. Ναι. Βέβαια, δώσω μου 10 λεπτά να φορέσω ρούχα και τέτοια. Έρχομαι. Ετοιμάζεται. Κατεβαίνω κι εγώ κάτω. Ωραία. Χάσετε την προσφύση. Μια προσωπή να τη ρίξουμε μόνο έτσι. Προσφύγει και εσύ. Να ρίξω τα ζάρια για τη μέρα εγώ. Εγώ ρε μπράβο. 3. Ωραία λοιπόν. Κατεβαίνετε. Είναι εκεί πέρα, έχετε φάει. Σας πει ξέρω εγώ ότι είναι 5 silver όλο αυτό το πρωινό, δεν είναι κάτι gold. Και μπρουμπάρ, πάντα. Αφήνεις ένα gold. Ναι. Ωραία. Ότι είναι gold, κάτσε. 5 silver. Τι έκανες με 5 silver. Μισό gold. Ναι. Αλλά 1, 2. Άρα αφήνεις 7 silver. Πάμε, ναι. Όπα, ρε. Ρε Αφήνεις. φαρντά. Κάνει μια. Α, παιδάκια μου, δεν ήταν ανάγκη. Είστε πάλι. Όποτε ξαναπεράσετε από εδώ, ελάτε εδώ πέρα να σας τρατάρω ό,τι θέλετε όταν σας φιλέψω. Εύχομαι να σας άρεσαν τα πάντα από αυτά που έκανα. Όλα τέλεια ήταν, όλα τέλεια. Χαίρομαι. Χαίρομαι. Ωραία. Πρωί και Αυτά που εσείς. αφαιρούμε τα γράφει κανείς. Αυτός πρέπει να τα φέρεσαι, εσύ αφαίρεσαι ένα γκολ. Συνολικά. Ωραία, παίρνω και κάτι τον Άιγκορ και όσο περπατάμε του. Άμα θέλει, να σου τα δίνω. Είμαι έτσι. Ποιο περπατάμε έτσι. Κάνει μια γκόρη. Τι λέει, λοιπόν, Λούμον, ένα τελευταίο για τον δρόμο. Λέει, να σου πω την αλήθεια, ψηλέ μου, βιαζόμαστε. Αλλά θα ξανάρθω. να ξέρεις. Σας περιμένω. Θα ξανάρθω. Μισό λεπτό. Θα θέλω να δοκιμάσω. Ποια μπροστινή ξενύχτα. Να, τε δοκίμασε, βρε Τζιφιόγκο, πάμε. Γιατί είναι μόνο το ζάρι που κάνεις έτσι. Μάλακα τον κύριε, έριξα 6. 12. Οπα! Ρε εσύ. Μεγάλη, τι έχεις κάνει εκεί. Κάντε λίγο έτσι. Ξέρεις τι.
Από το βράδυ με τον νόμο μου πιάστηκε το χέρι μου. Τζάμπα μάγκας μας το παίζεις τόσο καιρό. Τι λένε αυτοί, τι κάνω πολύ εγώ το βράδυ. χαρούμενοι Και τώρα. εννοείται πως φεύγουν. κάνω το βλέμμα να δω την αντίδραση της Snakes. Ναι. Ωραία. Και εγώ λέω. Ποιο τελευταίο βλέμμα στον τέτοιον τον. Ποιο τελευταίο βλέμμα. Βλέμμα δεν είναι. Καταρχάς, ας ενημερώσουμε κιόλας. Είμαστε τρελοί. Χθες το βράδυ μια χήμερα είδαμε, την κυνηγήσαμε και τώρα πάμε να ξαναβρούμε. Χήμερα. Θα πούμε. Ερχόμαστε. Πού ερχόμαστε καλή, μισό μου. Μετά, αφού φύγω. Μπράβο, παιδιά. Μια ενημέρωση να ξέρει το χωριό τι γίναμε. Μακάρι να την νικήσετε. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά Από ακούγεται μακριά. επικίνδυνο. Έχουμε. Ωραία. Οπότε πάτε να δείτε τη χήμερα. Βγαίνουμε από το πανδοχείο. Ναι. Και αρχίζουμε. Α, γιατί Βασικά. είναι βασικά, δεν το συνδέω. Βγαίνετε το πανδοχείο. Βγαίνουμε από το πανδοχείο. Ωραία. Είναι πρωί-πρωί, υπάρχει αυτή η πάχνη και ο Μίχλινγκ πρωινή. Τι ωραία. Ο ουρανός έχει αυτό το γκρίζο πορτοκαλί αυτή τη στιγμή φως. Συννεφιά. Λοιπόν, Ο Μάρθος έχει αυτονόητο ότι πάμε στους γέρους. Μάλθας πάνε φέρε την άμαξα να είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Ποια άμαξα, θα πάμε στους γέρους. Δεν θα χρειαστούμε άμαξα. Ναι, μετά να φύγουμε κατευθείαν στην πόλη. Άμαξα στους γέρους ή στο δάσο. Στους γέρους μπορεί να πάει. Α, πάει, Μέχρι τους πάμε, γέρους. ναι. Πάνε φέρε την άμαξα. Δεν να πάμε. Πάνε φέρε την άμαξα σου κάνω. Μάλθας. Πέρσι έλα βοηθά να πάρουμε την άμαξα. Εντάξει, Άγκορ, έλα βοήθεια της. Νίξ, έλα και εσύ μαζί μας. Και πηγαίνουμε όλοι μαζί στην άμαξα. Εκεί παίρνω το σπίαρ μου και με καρφώνει. Πολύ ηλίθιο είναι εδώ πέρα, ξέρω. Αφήστε τα άλογα σε μένα, έτσι κι αλλιώς εγώ τα έχω πιο πολύ. Συζητήστε τι θέλετε, έρχομαι σε 5 λεπτά. Όχι, εγώ έρχομαι, δεν είναι. Άντε, έλα εσύ, αφού θες να μάθεις και μαγειριές και τέτοιες. Ναι, ναι, πατάμε θα πούμε για μπαχαρικά. Πατάμε στο σπίτι την άμαξα. Κρατάμε στο σπίτι. Θα πάμε προς την πόλη να φανταστώ τώρα. Όσοι είστε εδώ δεν ξέρω ποιοι πήγαμε τελικά για τα. Και έχουμε μια χήμερα να σκοτώσουμε. Ποια πόλη είναι? Καμία άστοιχη ημέρα. Πρέπει να φτάσουμε στο κράνο των Σκύπ. Και μπορεί να βιαζόμαστε εδώ Ναι, με τον αυτό. Πάραγκον, αλλά και σήμερα πρόβλημα, δημιουργεί πρόβλημα στους χωρικούς. Μια καλή πράξη είναι, γιατί να την αγνοήσουμε. Είναι καλή πράξη, αλλά πρέπει. Πεις κάτι, περίμενε κάτω όλο αυτό. Δεν έχω την ικανότητα. Εκμεταλλεύεσαι τα Abuse authority καθήκοντα. λοιπόν. μην Πάμε πάλι, άντε. Πάμε στους γέρους, να τους σώσουμε. Μια καλή πράξη, μην την αγνοήσουμε. Την κάναμε την καλή μας πράξη για αυτό το νοικισμό. Πάμε στο στόχο μας τώρα. Πρέπει να φτάσουμε στην πόλη. Και δεν νομίζω να πέθανε χήμερα. Και να πέθανε και πειράζει, λίγες ώρες είναι. Ωραία, και τώρα πού θα τη βρεις? Τα αίματα θα δούμε. Ακόμα υπάρχουν τα αίματα μέσα στο δάσος. Είχα Με βάλει την τα πυκνή, κόντια την μου ομίχλη. σημάδια όσο Πότε θα γυρνούσαμε. βγάλω? Αυτό ισχύει που Φτάσαμε λέει. όμως, Όχι. δεν ξέραμε Έπαιρνε το χαπί δηλαδή. Λίγο. Είχα ρίξει ένα άτσαλο το Engine το κρυπτο θυμάσαι, έτσι. Ναι. Είχα το κάνει. Θα δούμε τα αίματα. Τα αίματα δεν θα μπορέσουμε να τα δούμε ακόμα. Είναι η απάντηση. Αίματα πως είσαι άντρας. Κοίτα Είσαι τον και Άγκορ να έχει μερακλής. μιλάτη που τον Ο έχουμε. Άιγκορ αυτή τη στιγμή πάει με την Νίξ να σωστά, φερτάω. σωστά. Δεν χρειάζεται. Ακαμάτια Πώς λογατάρι. βράζεις τα αυγό. Το αφήνεις 5 λεπτά. Όχι 6, όχι Άμα 4. δεν θέλω να είναι μελάτα. Στην κάμερα. Είναι ο μόνος τρόπος. Είναι ο μόνος. Εντάξει, πιστεύομαι. Θα βάλεις ένα pinch από αλάτι, όχι παραπάνω. Πιπεράκι βάζω. Και για πες τι έγινε με τον Gloomon και τον άλλον τον Barban. Είδα λίγο το. Κάπως Είχαν περίεργα ένα μεταξύ τους. Τι. Μυστήριο έρωτα. Μυστήριο. Από μονόπλευρος όμως. Α. Ποιος δεν ήθελε. Ο Μπάρμαν. Ο άλλος. Α. Μάλιστα. Από ό,τι φαίνεται το μυαλό του δεν πάει στα ερωτικά. Α, γι' αυτό η μεγαλειοτάτη ήταν έτσι λίγο Ναι. κακομουτσουνιασμένη. Έχει ένα μικρό ενδιαφέρον, Α, μάλιστα. θεωρώ. Εντάξει, τι να κάνεις. Συμβαίνουν αυτά. Τέλος πάντων, πίσω στα αυγά δεν με νοιάζει. Κατάλαβες. Δεν είναι, απλά γυρνάμε πίσω. Όχι έτσι, ακριβώς έτσι είναι. Δηλαδή, παίζετε εδώ, Ναι, θα πάτε εκεί αυτόματα. Good. κατάλαβα. Δεν χρειάζεται, δεν θα βρούμε τίποτα. Τζάμπα θα πάμε. Κάνα στην τελική στέλνουμε ένα φαμίλια να είμαστε εκεί κοντά. Θα μας πάρει, μία ώρα μας πάρει, 2. Φαμίλια πού να στείλουμε? Να δείτε, ρίχνουμε Το τέματα. φαμίλια 100 feet πάει, φίλε μου. Να πάμε όλοι μαζί εδώ. Το φαμίλια είναι πιο μπροστά. Πόσο να μας πάρει? Όσο και να μην θέλω, πρέπει να συμφωνήσω με τον Λίμον. Εγώ συμφωνώ με τον Μάλθας. Είναι, θα έρθει και ο Άγκορ συμφωνήσει, δηλαδή είναι το σωστό νομίζω. Νομίζω ότι ο Άιγκορ δεν θα είναι με το μέρος γιατί θέλει να πάμε στην πόλη για το θείο του. Όχι. Για τον. Το θείο σου. Για το θείο.
Αλλά ας έρθει και βλέπουμε. Ωραία. Θα κάνουμε ψηφοφορία. Ήταν πολύ πληγωμένο, μπορεί να πέθανε κιόλας. Μπορεί να μην πάμε. Εντάξει, ας σταθεί, ο Άγιος δεν Ας έρθει και το άλλο το πάρτι. Όταν έρθει με την άμαξη. Μετά δεν έγινε πάρα πολύ, μετά πολύ έρχονται. Ωραία. Σε λόγο Λοιπόν. το άλογο. Φίλοι μου, ήρθε η ώρα για ψηφοφορία γιατί έχουμε μια διαμάχη εδώ με τον Μάλθας. Καλά, τα διαμάχη. Μην τα... Μαλώσατε. Μια Πιαστήκατε στα χέρια. διαφωνία. Ένα debate. Ένα debate. Έπεσε smite. Δεν έχετε μιλήσει ποτέ σας κανείς σε άλλους ανθρώπους. Είστε πολύ τιτωμένοι όλοι σας. Εγώ κυρίως σε νεκρούς, άρα δεν απαντάνε. Έχεις ο πιο τσιλαριστός όμως. Φίλε Εμένα Έγκορα, συνήθως ναι μου λέγανε όλοι, οπότε δεν ξέρω. Πάμε να βρούμε το θείο σου. Πρέπει, ναι. Ή πάμε στους Ήρθε η ώρα. γέρους να βρούμε τη χήμερα, τη θάψη κι αυτήν. Μα ο θείος σου είναι το πρώτο, δηλαδή. Εντάξει, εκεί θα είναι ο θείος. Του έστειλα και γράμμα έτσι. Μπορεί να έχουν πάθει Ναι, αλλά σου γέρικα. απάντησε ο θείος σου. Στο γράμμα. Είδες τον Crowley να έρχεται. Ναι, μήπως έπαθε κάτι ο θείος. Πρέπει να πάμε να βρούμε το θείο σου. Τι είναι άπαθε μωρέ. Αλλά δύο μικροί τάφοι και ένας μεγάλος. Εγώ λέω απλά να ψηφίσουμε. Εγώ λέω να Πάμε να ψηφίσουμε. δούμε αν θα μπορέσουμε να ακολουθήσουμε το trail. Αν Αυτό και μπορούσουμε, εγώ αυτό λέω. καλώς. Αν όχι, φεύγουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Ναι, φίλε μου, αλλά πετάει μακριά αυτό το πράγμα το τέτοιο. Δεν θα φάμε πολλή ώρα και μέρα, ίσως. Πιάνω τον Άγιος Λούνα, αλλά είναι ένας μεγάλος λάκκος. Να μην πω ότι ήδη παρολίγο ο φίλος Ενδιαφέρομαι μου για να τους νεκρούς πεθάνει. ανθρώπους, Μάλθας, παιδί μου. Μπορεί να και η γέρα μην είναι καλά. Εύχομαι όχι. Τους γέρους τους τακτοποίησα, τους έσκυψα το λάκκο τους έξω από το σπίτι. Για να μην πω ότι ο φίλος μου εδώ πήγε να πεθάνει με το τέρας αυτό. Τι πήγε να πεθαίνει, κατευθείαν καλά τον έκανα. Έχω νιώσει ότι έχω πάθει χειρότερα. Τώρα εσύ είναι το μέρος είσαι. Μάλθας. Το είπε ξεκάθαρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε αν υπάρχει ακόμα το trail από τα αίματά του. Να ψηφίσουμε. Άντε Πάμε καλά. να δούμε, δίπλα είναι ρε Αφού εσείς ώρα. 50-50 θα Ναι, γίνει. Ποια είναι δίπλα, Είμαστε δίπλα το δύο, άλλο δύο. έφυγε. Πού είναι δίπλα, ώρα πού είναι? ξέρεις ότι είναι. Τα Αυτό το αίματα μέρος. είναι στο σπίτι στην 15 αυλή των γέρων. Το οποίο σπίτι είναι 16 λεπτά Άμα μακριά. πάει ένας με το άλογο. Ναι, αλλά τα αίματα φεύγουν μέσα στο δάσος, λέμε. Να δούμε αν υπάρχουν τα αίματα πάει πιο ακόμα, γρήγορα. λέμε εμείς. Θα υπάρχουν τα αίματα, αλλά θα υπάρχουν για 8 χιλιόμετρα. Αυτό πάμε να δούμε. Ωραία, περιμένετε εδώ. Παίρνω το άλογο και τρέχω. Έφυγε. Έφυγε. Πήγε το άλλο και έφυγε. Να σου πεις πως κάρα. Ωραία, πού πάει ο Στράους. Τρέχει. Στο Μπράβο, περνάω, ξέρω εγώ. παιδί. Ωραία, πα στην άκρη εκεί πέρα. Περνά από έξω εκεί πέρα. Βλέπει ένα γεράκο να κάθεται εκεί πέρα. Να κοιτάξει ο Άκος. Ήρθε η ώρα. Καλημέρα! Να ξέρετε, όπως περνάω τρέχοντας, να ξέρετε αυτά εκεί τα δύο για σας είναι. Η γιαγιά βγαίνει μέσα το. Ναι. Ωραία, πα λοιπόν στην άκρη εκεί πέρα. Λοιπόν, τα πρώτα έχει να τα βρει εύκολα. Δεν είναι δύσκολο να τα βρει. Τα πρώτα είναι ψηλό έξω από το τέτοιο. Μπαίνει, αφήνει το άλογο λίγο έξω να υποθέσω και μπαίνει μέσα στο δάσο. Μόνο Δεν μπαίνουμε στο δάσος. Ρε παιδί μου. πρέπει να μπει μέσα στο δάσο για να φτιάχνει τα υπόλοιπα. Μέχρι εκεί που. Μέχρι εκεί στην αρχή τα βλέπει. Ναι, άρα υπάρχουν μέχρι εκεί. Μέχρι εκεί ναι. Ωραία, όχι, γυρνάω. Αφού υπάρχουν αυτά, θα υπάρχουν και τα πιο κάτω που γίνανε αργότερα. Σκέψου ότι το ένα είναι δάσο, το άλλο είναι. Ναι, ρε παιδί μου, αν τα πρώτα trails είναι εδώ και υπάρχουν ακόμα, θα υπάρχουν και τα άλλα πιο μέσα. Θα έχει στεγνώσει το αίμα πιο μέσα, αλλά όχι πιο έξω. Σκέφτομαι εγώ τώρα. Σωστή σκέψη. Εγώ θα πω. Μυαλό μου. Όχι, γυρνάω. Ωραία. Θα έχει λοιπόν. Προς τα πίσω. Trails υπάρχουν ακόμα, παιδιά. Έχω ακούσει κιόλας. Προς τα έξω, προς τα μέσα δεν μπήκαν. να το Τέλεια. εντάξει. Έχω ακούσει κιόλας τα κέρατα από μια χήμερα. Το δέρμα της αξίζει και πολλά η gold. Πάμε. Πλειοψηφία γίναμε. Φύγαμε. Και εσύ τέκνον βρούτε. Γιατί να μπούμε μέσα στο δάσο με την ομίχλη που δεν ξέρουμε τώρα πρωί-πρωί, ακόμα δεν ξυπνήσαμε. Καλά, είναι λίγο ύπουλο εκείνο το δάσος. Εγώ λέω να μην πάμε. Το συζητάμε ακόμα, δεν προχωράμε. Πηγαίνουμε, Ας είπαμε. ψηφίσουμε, λοιπόν, Σόρα. Λέω Ναι να ή μην όχι. πάμε. Να μην πάμε. Νίξ. Και εγώ θεωρητικά όχι. Έχω ακούσει χήμερα αξίζει πολύ gold όμως. Μάλθας να φανταστώ λες ναι. Ναι, όχι. Ναι, ναι, ναι. Εγώ λέω ναι. Και εγώ λέω ναι. Μήπως ήρθε η ώρα για ένα suggestion. Έχεις απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, εγώ λέω να μην πάμε. Σε ποιον? Σε όλους. Έναν. Ένα, ναι, σωστά. Σου αρκεί ένας, Ευθεία. σου αρκεί ένας. Σου αρκεί ένα. Το πιο χαζό.
βοηθήσω. Μάλιστα μου. Εγώ λέω να μην πάμε. Μα. Πρέπει να του πει να μην κάνει κάτι. Α, Δεν είναι ένα course of action για τι επόμενε Ξανά. 8 ώρες. Δεν χρειάζεται να ρίξει κάτι. εσύ. Έχουμε ψηφίσει, αυτό είναι πριν ψηφίσει. Εσύ πρέπει να Μην πεις, ακολουθείς πρέπει να του πει μια πρόταση, κάτι να μην δεν κάνει. να μην. Ναι, ή να κάνει. Πρέπει να του πει κάτι να κάνει. Ωραία. Πριν ψηφοφορία δεν είναι τώρα αυτό. Ωραία. Σε βοηθήσουμε. Θα πεις να μην πάμε Συγγνώμη, στο εμείς δεν τα μονοπάτι ακούμε και να πάμε στην πόλη. Εμείς δεν τα ακούμε αυτό. Συγκεκριμένη όχι, γιατί είναι Warlock και τα verbal και τα somatic components. Α, οκ. Ωραία, τι ρίχνω. Ρίχνεις ένα wisdom saving throw. 9. Και Έχει προφήσει, δεν έχει. Η προφήση. 9 και 3, 10. 12. Όχι. Είσαι suggested, οπότε λες. Λες ότι. Τώρα που το ξανασκέφτομαι. Μακριά είναι. Πλάκα μου κάνεις. Θα έχει πεθάνει λογικά. Θα έχει πεθάνει λογικά. Έχει πληγωθεί πάρα πολύ. Μικρό θα είναι. Άμα του κάνω charm person, θα φύγει. Όχι, τελειώνει το suggestion, προτείνει αυτό. Καταλαβαίνει. Είναι στην ουσία σαν απλά να αλλάξει την απόφασή του. Το καταλαβαίνει μετά ότι έχει φάει λίγο μαγεία. Αλλά. Το δίνει λίγο. Όχι με νοιάζει βέβαια. Αυτό δεν το κάνει πολύ, οπότε το δίνει έτσι. Καλά τώρα δεν έλεγες να πάμε. Στο κάτω Πάμε, κάτω σκέφτηκα πάμε. και σήμερα. Ποιο έχει δει σήμερα. Μια φήμη στο ότι κοστίζει gold πολύ. Άμα δεν κοστίζει κιόλα, όχι. Και έτσι κι αλλιώς είχαμε κόψει το κεφάλι σχεδόν της κατσίκας, πληγές παντού είχε. Μοραγούσε πάρα πολύ, θα έχει πεθάνει λογικά. Χάσει Τα τον χρόνο. πολλά λόγια είναι φτώχεια στην τελική. 4-2 βγήκα. Φύγαμε πολύ. Ωραία. Πάτε πολύ λοιπόν. Πάλι καλά που λογικέστηκες Μάλφας. Περίεργο. Καθόλου Όλο μου ξέρει τι έχω κάνει. Αφού Γιατί εγώ είναι στο είπα. Αφού wizard. το είπε. Μου το πει είναι out of game. In-game, αυτό Γιατί εντάξει, θα πούμε λογικά να ξέρει το καθένα από εσά στα downtime σα. Συζητάτε περίπου λίγο τι ικανότητε έχει ο καθένα από εδώ και από εκεί. Όλα εκτό από την νίκη. Μπορεί να με ξαναπείσει ο Φόβ. Ναι, μπορεί να σε κάνει charm. Αλήθεια. Αν δεν μπορώ. Μπορεί να το κάνει charm. Α, Αλλά. ωραία. Ναι, αλλά αυτό το έχει πει οπότε. Παίξτε ό,τι θέλετε. Πάρα συγγνώμη. Ξεκινάμε για πόλη. Όλοι. Αφού είμαστε 4-2. Πόση Θα ώρα το κρατάει κάνω, το πάμε, θα το suggestion. κάνω charm. Βασικά εγώ όχι, ξέρεις έχω- τι, όχι. έχω και λίγο Θα το πόνο. κάνω στις ώρα charm. Έχει πολύ win. Wisdom saving throw. Δεν Το πειράζει. κάνει όντω. Ναι, σου κάνει wisdom saving throw. Πάμε. Κάνουμε spells του τώρα έτσι. Ναι, ξεκάθαρα. Ναι, θα πάμε στη μάχη. Η ώρα που τον πάρει πίσω αυτό όχι. Πόσο? 12. 12. Είσαι charmed, αλλά βλέπετε όλοι ότι έχει καστάρει spell πάνω της. Πώς καστάρεις charm? Κάνω χαλαρά. Έλα τώρα, φίλε μου, πάμε. Και όσο Και κάνει. λες, το βλέπει ξεκάθαρα. Εσύ Όχι. πρέπει να Charm. είσαι charm μαζί του. Α, εγώ είμαι Είσαι charm να charm. βλέπω ότι Είσαι με charm έκανε και charm. είσαι φιλική προς αυτόν και θέλεις να τον ικανοποιήσεις σαν φίλο. Δηλαδή, σε φάση αυτό το βλέπεις πολύ σαγηνευτικά, αλλά όχι μόνο με ερωτικό. Βλέπεις ότι αν σου πει ξέρω εγώ να το κάνουμε, θα το κάνουμε. Είμαστε και στενοί φίλοι. Πρέπει να το κάνουμε. Α, παίξεις μου τι ωραίο τραγουδάκι. Για να έρθω να μου παίξεις κι άλλο. Και όσο γίνεται αυτό, κάνω έτσι το περιστερό. Δεν παίρνει τι πώ και τι κάνει. Μα γιατί τι Συγγνώμη. έκανε. Παίζει τόσο ωραία. Αυτό είναι concentration τώρα που Για κάνει. μια ώρα. Για μία ώρα. Ωραία. Απλά πάμε στην πόλη. Πάμε πολύ. Πάμε, Για πόλη. μια Δεν ώρα. θα πεις κάτι για να. Για να μην κάνω άλλο ένα sleep τώρα. Κάνουμε spells. θα κάνω Πάμε κι στην άλλο πόλη, ρε τσάμπα. παιδιά. Όχι, να τη μιλήσει για να πει φωνή μαζί σου. Μπορείς να το κάνεις δευτέρου level και να κάνεις και δεύτερο άτομο. Wait, όντως. Κάνε και την έξω τότε. Κάνε και την. Κάνε, μην ρίξεις ένα wisdom saving throw για να μαθαίνεις λίγο τα spells. Όσο κάνω αυτό, ανεβαίνω πάνω στη. Για πες μου στην Γιατί. Και τι προσθέτω. Wisdom saving throw. Δεν είσαι. 10. Αλλά δεν έχουμε μένει τίποτα εκεί. Πόσο είναι το wisdom σου? Εσύ 0. 0, δεν έχεις proficiency στο wisdom, 11. Είσαι charmed. Ωραία. Αλλά εσύ Όχι, έχεις advantage. Είσαι elf. Α, ναι. Α, όχι, μένουμε εκεί. Ένα έριξα. Ωραία, μια χαρά. Και εσύ charmed. Έλα και εσύ. Όσο γίνονται αυτά, εγώ ανεβαίνω στο άλογο. Ναι. Αυτό το έχω δέσει με την καρότσα και του λέω ανεβείτε, ανεβείτε, Αφού πάμε. ξέρουμε ότι είναι spell. Οι άλλοι το Δεν είναι ξέρουν. δικαίωμα. Όταν Εσείς εμείς οι δύο δεν το είστε charmed. καταλαβαίνουμε. Αυτή τη στιγμή δεν καταλαβαίνεις ότι είσαι charmed. Σε καμιά Δεν ώρα το θα είστε. βλέπουμε. Ωραία, Ναι, εσείς εμείς ξέρετε τι είμαστε σε κάνει έτσι, spell. αλλά- Εγώ πιστεύω ότι τελικά είναι πολύ gold.
μετά άμα πάρουμε το. Ναι, ανεβείτε, θα πάμε. Ναι, και τραγουδάει τόσο ωραία. Εγώ κοιτάω τον Πέρσι έτσι. Και λέμε Είσαι χαζός. Κάνω λίγο έτσι. Είσαι χαζός. Τι της έκανες? Δεν ξέρω για τι πράγμα μιλάς. Βγάζω. Σαντάκι με. Το καπέλο θα είστε πολύ να πάρει. Θέλω να βγάλω το χάρι και να αρχίσω να τον βαράω μέχρι να χάσει concentration. Ωραία, βάρω το. Βάρω το. Εγώ δεν τον αφήνω, δεν τον αφήνω. Δεν του πάρεις για Αφήσέ με. να το πάρεις boom. Δεν θέλω να της κάνει να έχει ξυπνήσει. Α, δεν εξυπηρετήσει. Δεν τον αφήνω. Και δεν κοιτώ για τον Πέρσι. Αφήσέ με. Άιγκορ. Τι της έκανε? Φτάνει. That's normal D&D. Θαυμάτουργη. Booming voice. Ανεβείτε όλοι τώρα, αλλιώς φεύγω μόνος. Ανεβαίνω, Πέρσι τι θα κάνει. Θα πάμε προς το τέτοιο. Θα πάμε όπου σας πάω εγώ. Άρα προς τους γέρους φανταστώ. Ας πάμε προς τους γέρους. Ας πάμε προς τους γέρους τότε. Εσύ ποιους γέρους, αφού δεν θες να πάω στους γέρους εσύ. Ήταν γιατί θα πάλεγα. Αλλά η γνώμη μου ακόμα δεν είναι επηρεασμένη. Τι? Εγώ είπα ότι δεν θέλω να πάω. Ναι. Αλλά η γνώμη μου πάει να πάω στους γέρους, έτσι. Δεν τελείωσε, αφού είπε θέλω να πάω στην πόλη. Ναι, Πρέπει να πάει στην πόλη για να τελειώσει. τελειώνει το σπέλτο. Είπα αυτό που θέλω να Στους πει. γέρους θα να πάω. Α, δεν μένει το suggestion. Ναι, άρα πάμε στους γέρους. Ποιους γέρους! Θα με τρελάνεις κι εσύ! Εμείς είμαστε Πολλά γίνονται. Καμία ώρα. Για μια ώρα νομίζω. Πολλά γίνονται ρε εσύ. Απλά ξεκινάω το κάπρο προς το Sleep στον Πέρσι. Sleep. Τι κάνετε, θα μάθετε όλοι. Sleep στον Πέρσι, δεν Δεν το έχω ξεκινήσει, πάμε. Άιγκορ, στους γέρους πάμε, έτσι. Ναι, όπου να. 16. Τι έκανες ρε. Ανάμψα. Όχι, δεν Θα σταματάει σίγουρα. Έτσι, προφαρευτείτε. Πάει, ο Άγκορ πάει. Κάνε sleep αυτές, όχι αυτόν. Κάνε sleep Δευτέρου. Τίποτα δεν κάνω. Θα πιο γρήγορα. Τίποτα δεν κάνω. Δεν σας αντέχω άλλο. Δεν μπορώ άλλο. Ωραία. Τι κάνετε εσύ? Πάμε, δεν ξέρω. Στο Crampton. Είναι στο Crampton. Ωραία, πίσω μου κόντεστα από τον Πέρσι, ξέρω εγώ. Περίμενε, σήμερα πηγαίναμε. Στη Χήμερα πηγαίναμε, Ράικορ, πού πάμε? Στην πλειοψηφία που πάμε σήμερα. Λάθος τρόπο πήρε. Άντε πάμε στην πόλη να μας πρίζουνε. Στην πόλη, πάμε στους γέρους. Ναι, στην πόλη, καλά το είπες. Πάμε στους γέρους να μας πρίσουνε για να κάνουμε ό,τι θέλει ο Πέρσι. Είμαι εδώ και το χαρέ μου τώρα. Από ό,τι φαίνεται έγινε. Για το Πέρσι. Να φανταστώ. Όχι, άστο. Πόση ώρα κρατάει αυτό? Πόση ώρα είναι στους γέρους? Ωραία, πάμε, 17 λεπτά είναι. Γίνεται να σπάσει το concentration. Δεν θα αντέξω στο κάρο πάνω μία ώρα μας να φωνάζουμε Πέρσι. Φιλέγγο. Πάμε στους γέρους γιατί έχουμε κάτω. Πάμε ποδαράτο. Με το που πάμε εκεί. Εντάξει, σταματήστε. Σταματάω. Ωραία. Τώρα εσείς και οι δύο ξέρετε ότι έχετε φάει τσάρα με τον Πέρσι και μπορείτε να είστε hostile απέναντί του. Δηλαδή, ξέρετε ότι έχετε φάει spell. Από αυτόν. Ήταν το καλύτερο πράγμα που μπορούσα να κάνω εκείνη τη στιγμή. Συγγνώμη. Αυτό ήταν το καλύτερο να τις κάνεις Να έτσι. παίξει έτσι μαζί μας. Βγάζω το μαχαίρι μπροστά και το βάζω, ξέρω. Όπα! Όπα! Μην το δεις, θα το ξανακάνεις αυτό. Εμένα βγαίνουν κάτι λίγο cold πετάκι γιατί κάνω ξεφυσάω και βγαίνει cold breath. Εμένα μου αρέσει αυτό. Με τη Χήμερα, η ησυχία. Εμένα μου αρέσει αυτό που λέω. Από εκεί και πέρα ησυχία, μπαίνουμε στο δάσος. Ησυχία. Μάλλον θα σε έλα κάτσε μπροστά. Άσε τα άλλα τα πυροβολημένα εκεί πέρα. Τι είπες ρε! Δεν νομίζω να σε παίρνει και βγάζει το τρεπάνι. Αυτό ήταν στην άμαξα, δεν το λέει. Λοιπόν, αυτά από Και εμάς. έχουμε Western Plate, stand-off. Ναι, ναι. Θα μας παθιά όλοι.
Λοιπόν, εντάξει, πάμε να τελειώνουμε. Θα τα πούμε. Έχουμε φτάσει, φαντάζομαι τώρα στο δάσο. Ναι, έχετε φτάσει στην παρεμβασία του δάσου. Πριν την πυκνή ο Μίχλη από όλα δέντρα. Λοιπόν, Το κάρο ξέρω ότι δεν παίρνει. συμφωνούμε όλοι να μην μπούμε στο δάσο που έχει ο Μίχλη και δεν ξέρουμε τι Μέχρι έχει εδώ μέσα. ήρθαμε. Αφού ήρθαμε τώρα μέχρι εδώ, πάμε. Συμφωνώ. Please. Ναι. Το με το suggestion το κράτο και για μένα. Εδώ που φτάσαμε, πάμε ρε μόνο. Θα είναι έτοιμο θάνατο. Το Ναι, αλλά δεν καθαρίσουμε. ξέρουμε τι είναι μέσα στο δάσο. Πάμε πάλι το ίδιο. Θα γλιτώσουμε την ψυχή πολλών ανθρώπων. Δεν ξέρουμε τι θα βρούμε μέσα στο δάσο. Έχουμε αντιμετωπίσει ρελούμον τα πάντα. Στην ουσία έχουμε φτάσει εδώ πέρα τώρα. Ναι, Είμαστε εκεί που Ναι, λίγο πριν την Μίχλη. ναι, ή όχι στο δάσο. Άγκο οδηγείς, κλασικά. Περίμενε. Πόσοι είμαστε να πάμε και πόσο όχι, πάλι 3-3. 2-4 ξέρω. 2-3-3 είμαστε. Αλλά. Αλλά εγώ μπορώ να ξανακάνω suggestion. Όχι, δεν χρειάζεται. Πάμε στο Πάμε για να τελειώσουμε. Έχω πάρει πρέφο ότι με έκανε η Σόρας. Όχι. Όχι, δεν καταλαβαίνω. Καταλαβαίνει μετά, θα σου πω ότι έχει φάει μαγεία αλλά, από τη Σόρα, αλλά είναι τόσο πολύ αμυδρή που η μπάλος είναι τη στροχή του the moment, το σε μπέρδεψε λίγο. Και αν του ακολουθούν, του κάνω. Κοίτα Μάλθας. Το trail τώρα θα είναι πολύ πιο δύσκολο να το βρω. Να πάει εδώ, είναι μπροστά μας. Ναι, αλλά θα μπούμε στην ομίλη. Υπάρχει περίπτωση να χαθούμε. Άρα τι θα μέχρι εδώ πέρα, με δουλεύετε. Εσύ φταίς. Κάνε στον δρόμο μας. Έλα, δεν θα, εγώ πιστεύω δεν θα χαθούμε. Πέφτουμε. Όχι, αφού θα χαθούμε. Χθες το βράδυ μπήκαμε, σήμερα είναι πρωί. Πολύ καλύτερα είναι. Πάλι είχε ο Μίχλη. Ή ο Μίχλη είναι ο Μίχλη όμως. Ναι. Έχω να πω. Και ο ουρανός είναι μέρα. Δεν μπορεί να στείλεις βασικά λούμα κουβάλια πάνω από την Αμίχλη να Θα Η άμυνα πάει- δεν μπαίνει στο Θα δάσο. πάει φίλε μου στα 100 feet. Δεν θα μπορώ να Μετά πω πολλά. μπορείτε τα φαμίλια, μπορείτε να στείλετε να ψάξουν και πιο μακριά. Απλά να δεν θα έχετε το γυρίσουν. ορατότητα εσεί. Επίσης, Θα συνημερώσω όταν έρθουν. Αυτό ήταν στο δρόμο μας για το Crackdown. Εγώ το είπα ξεκάθαρα. Πάω προς το Crackdown. Πάει πάνω, λίγο που βγαίνει από τον δρόμο του κράκου και ξαναμπαίνει, αλλά δεν είναι προ τα πίσω. Ναι. Άρα Δεν είναι προς τα πίσω. Είναι στο Όχι. δρόμο μου. Βγαίνεις Άρα μπορούμε να πάνε όσο θέλουμε. Απλά θα εμείς δεν περιμένουμε βλέπουμε. να Να γυρίσουμε. γυρίσουμε αυτό, ναι. Οκ, ας κάνουμε αυτό. Θα κάνω αυτό. Και τα δύο. Θα στείλω λίγο τη δικιά μου. Ωραία. Γκουκουβάγια μου. Απλά εσεί θα έχετε perceptions. Ναι. Survival θα ψάξουν τα φαμίλια σα, άμα θέλετε πρέπει να κατέβουν κάτω για να ψάχνουν. Να σου πω, θες να περιμένουμε λίγο και να τους πούμε ότι δεν κάνουμε τίποτα να Να κάνουμε ό,τι στείλει. Δεν Αυτό ακούς εσύ. Πρέπει να είστε, άμα τα λέτε κοντά, πρέπει να τα κάνετε Είναι stealth. μεταξύ μας. Είμαστε υποτίθεται ψήφιση γι' αυτό. Ναι, άμα είστε ψηψί, κοντά στον Ψήψη άλλο. είμαστε. Stealth. Δεν έχω πληθεί μικρόφωνο πριν. 5. 4. Σας ακούνε όλοι. Ωραία. Τι λέτε εκεί. Να, εντάξει. Για κάτι τεχνικά θέματα λέμε. Κάτι δικά μου. Τεχνικά θέματα είναι. Ακούσαμε τι είπατε, ρε παιδιά. Ναι, ρε Αυτό φίλε. βλέπετε τώρα. Τώρα τι να κάνουμε. Άντε, θα τα στείλουμε να τελειώνουμε. Άντε. Οπότε Τα χαζοπούλια. Πάμε Κάθομαι να θάψουμε εγώ. αυτή τη χήμερα επιτέλους. κάθομαι εγώ κλαδόν, έρχεται το πουλί, φεύγει, το στέλνω μόνο του, ξέρω εγώ να πάει. Την ευχή, την κουκουβάγια μου να πάει στην ευχή του Θεού και της Παναγίας. Της κάνω και ένα σταυρό να να κάνει προσέχεις. κάτι φούρλες στον αέρα όταν βγαίνει. Οκ. Ναι. Παίζουνε και λίγο πάλι μεταξύ δεν τους είναι τα αργά. φαμίλια Ναι, μας. ναι, Τι? ναι. Το Spar Leader είναι αργά να το κάνει τώρα. Αλλά ναι, είναι τώρα αργά. Λοιπόν, οπότε στέλνετε εσείς να ψάξετε. Πόση ώρα περιμένουμε. Δεν ξέρω, όσο θέλετε. Ωραία. Τι εννοείς, μέχρι να... Άμα ψάξει μόνο. Μην αγχώνεσαι φίλοι μου, θα παίξει μια χαλαρή Εμείς δεν μελωδία. θα... Μέχρι να βρούνε το τέρας και άμα δεν το βρούνε, άμα χάσουν τα ίχνη, να γυρίσει το δικό μου υποθέτω. Ωραία. Αυτό. Perception. Με τι, δεν ρίξει perception, αλλά. Και εγώ ακολουθεί τα ίχνη, ας πούμε. Έδωσα χειράκι τώρα στο 19. Μάλθας και... Α, όχι το δικό 19 μου. στο ζάρι. 17 στο ζάρι. Το τέτοιο πόσο Συν έχει. 5. Συν 5 έχει. Εσένα μπορεί να βρει το trail. 22. Δικά μη πήγε. Συν 5. 15. 15 και 5, 20. Καλά είμαστε. Τι βλέπουμε, το βλέπουμε. Ψιλοξέρετε την κατεύθυνση που έχει πάρει την προηγούμενο βράδυ και ξέρετε. Σταματάει από το trail. Υπάρχει ένα trail που θα σα πάρει καμιά ώρα σίγουρα να βρείτε την κατεύθυνση του, αλλά ξέρετε οριακά ότι μπαίνει βαθιά μέσα στο δάσο. Φαίνεται ότι από πώς κοιτάτε ότι παίρνει πολύ ώρα μέσα στο δάσο για να βρει. Ωραία. Δηλαδή αυτό θα πάει. Σα πω ότι Μας περίπου βγάζει πάει- από το δρόμο. Θα σας βγάζει σίγουρα πολύ από το δρόμο. Αλλά το ξέρετε ότι το μονοπάτι μπορείτε να το βρείτε από τον αέρα μέχρι στιγμής. Εδώ μπορείτε να το εντοπίσετε. Πιο πέρα δεν ξέρετε αυτή τη στιγμή να πάτε. Πρέπει να πάει κι άλλο τα φαμίλια για να ψάξουν. Πάνε κι άλλο, μπορούνε. Μπορούν να πάνε κι άλλο. Περιμένετε. δεν θα Απλά βλέπουμε. σκέψτε ότι ήδη είστε μία ώρα.
Αναμονή. Μια ώρα καθόμαστε εμείς Εσύ όχι, δεν είσαι έτσι. Αυτά έχουν φύγει μόνο του. Δεν φτάνουν μέχρι εκεί. Εσείς κάνετε τη δουλειά, αυτά πάνε. Όταν γυρίσουν θα σας πούνε τι βρήκανε. Ωραία, επειδή Ωραία, όμως εγώ είπα. Και πόση ώρα θα τους πάρει να πάνε και να γυρίσουν? Είναι τη μία ώρα. Είναι τώρα 1 ώρα. Μία ώρα πήγαν και πετάνε. να γυρίσουν 2. Άρα για μας ήταν ακόμη περισσότερο. Ναι, είναι μία ώρα. Σε αυτή τη μία ώρα. Ναι, συζητάτε. Συζητάμε ή προχωράμε με την Μπορείτε να άμαξα? μπείτε μέσα. Ότι η άμαξα Πάμε στον πράγμα. δρόμο. Ό,τι Όχι, θέλετε. Προς το Kingdom. Για ό,τι θέλετε Μία μεταξύ ώρα. σας. Ναι. Καλά Εγώ πήγε λεξί το για τσεκ, για Καλά πήγε το το τρεις. Τα αρχικά τα βρήκες, δεν πρέπει να μπεις μέσα μετά. Ωραία, τα στέλνουμε Τα για άλλη στέλνουμε άλλη μία, μία, ώστε πιο να πέρα. έχουν μπει και πολλές ώρες, να τους πείσουμε καλύτερα. Μετά δεν μπορούμε. Ωραία, δεν έχεις τα λεπτά. Σκεπτικό. Να σου πω κάτι, το 6. 15 και 5, 20. 16 και 5, 21. Πολύ καλά ρόλος. Γνωρίζετε ότι υπάρχει, θα βρουν βασικά τα τέτοια. Την άσα και ο δράκος σας. Ναι. Ο τέτοιος, βάλτε κανένα όνομα τα καημένα. Τα οποία βρίσκουν ένα άνοιγμα μέσα στο δάσος. Το οποίο υπάρχει σαν βράχος που ανοίγει μια τρύπα σαν σπηλιά, σαν λαγούμι που μπαίνεις εκεί. Αλλά αυτό θα το ξέρετε εσείς 2 και 2 σε 4 ώρες. Εσείς θα το ξέρετε. Σας το λέω τώρα ότι αυτά που βρήκατε με τα ρόλ σας. Δεν θα πάνε και να γυρίσουν για να σας ενημερώσουν. Αλλά έχουν βρει το που είναι. Έχουν βρει που είναι αυτή τη στιγμή που βρίσκεται. Αυτά τα Πάρα πολύ ωραία. Το έχει βρει. Εντάξει, στο Δεν έχουν εξάμηνο. βρει δηλαδή ένα πιθανό σημείο που μπορεί να είναι εκεί πέρα. It's a lot out of game. Τα φαμίλιας ξέρουν πάντα που είναι. Ναι, ξέρουν που είναι. Οπότε δεν είναι. Δεν το ξέρω εμάς όμως. Να. Αλλά κάνουν όση ώρα πετάνε να ρωτήσουν να έρθουν. Ωραία. Μήπως να πέραμε την άμαξα για την πόλη και αν ποτέ γυρίσουν ο δρακάκι σου και η αλεπουδίτσα σου κουβάγια. Η πτάμενα λεπού. Να μάθουμε, να πάμε μετά, ξέρω, μπορεί στον δρόμο. Ναι, αλλά άμα ήδη πάμε, αφού είναι αντίθετες πλευρές. Δεν το ξέρω. Εσύ από το χάρτη μου Δεν εδώ, το η πόλη ξέρω. είναι εδώ. Εδώ είμαστε τώρα εμείς μάλλον με τους υπολογισμούς μου. Εδώ μάλλον θα είναι κάπου από εκεί που κατέχει που πήγανε τα φαμιλιά σας. Ναι, αλλά. Πώς θα είμαστε κάπου εδώ πέρα ανάμεσα εμείς. Δεν θα Το εξηγώ σε όλο αυτό έτσι. Ναι, ναι. πίσω όμως. Εγώ λέω να κατασκηνώσουμε και να περιμένουμε να γυρίσουν. Μια μέρα θα αφιερώσουμε ρε πέρσι. Δεν χρειάζεται να κατασκηνώσουμε. Τι ώρα είναι περίπου? Όχι ακόμα, 6 ώρα. Τώρα λέει το πρωί γύρω. Εφτά. Όχι, εντάξει, θα ξυπνήσει αυτός. Γύρω στους 8 θα σου πω, max. Max θα είναι 8. Περάς. Ξέρω, γιατί δεν είναι καθίσουμε λίγο. Γιατί εδώ είναι η πόλη. Ναι. Εδώ είμαστε εμείς, εδώ είναι ο δρόμος. Εδώ είναι η γέρη, εδώ είμαστε βασικά εμείς. Όχι, εδώ πέρα είμαστε εμείς, καλά λέω. Εδώ κάπου θα είναι το χήμερα. Οπότε περπατάμε εδώ πέρα και αν τυχόν Πού γυρίσουν ξέρεις ότι θα είναι πάμε. σήμερα, Δεν το ανθρωπέ μου? ξέρω. Η κατεύθυνση που πήγανε τα μενά Ποια σας. κατεύθυνση, τα 120 feet έμαθες που είναι τα feet. Δεν ξέρεις που έχουν πάει τα πτενάζια. Από Όλα κάπου πέταξαν. Πήγανε μια μερικά. Πήγανε στα 100 feet. Ποια, τα ανατολικά δυτικά πού. Μετά μετά και αυτό δεν δεν μπορεί πάνε. να κάνει Μετά ένα ούτε έτσι και εμείς να πήγε ξέρουμε, γιατί αλλού. ακολουθούν τα Δεν ίδια, ξέρω. γιατί αυτό Αυτό πετάει. λέω. Εγώ Εσύ υποθέτεις. Αυτό που. Αυτό λέει Κάπου κάτι. πήγανε. Ναι, δεν μπορεί το πουλί να πήγε έτσι και να κάνει αναστροφή και να φύγει αλλού. Πρέπει να πήγε μόνο έτσι, σιδηρόδρομος είναι. Όχι, σου μιλάω κανονικά τώρα. Αλλά είμαι λίγο, δεν ξέρω, δεν είμαι καλά. Φυσικά και γίνεται. Εγώ θέλω Άρα να που ξέρεις ότι είναι από Αυτό μου το εκεί. λες ακόμα τι σαν. Σαν μέσα στο παιχνίδι σου μιλάω. In game σου ανθρωπέ μου. μιλάει, ρε. Μίλα μου game ρε, άντε. In game σου μιλάει, σου λέει. Ηθοποιία βάλε. Ποιο το λέει. Είναι βρασμένο. Νευριασμένα πάρα πολύ ωραία. Έχει πεταχτεί και φλέβα, δεν ξέρω. Ένα αρκετό μικρό όμως έτσι, Λούμον. Μα δεν ξέρεις προς ποια κατεύθυνση είναι. Άκουσε με Μάλθας. Έχει πια πονοκέφαλο στην έχει πιάσει. Δεν θα αφήσω. Γράψε βρισιά μπιπ. Δεν με νοιάζει το χαμοτέλο, δεν με νοιάζει. Πάμε, καθόμαστε πέρα, μαλάκα πόσες ώρες. Είναι Πάμε, πολύ τελειώνουμε. μακριά. Αυτό έχω να πω. Λοιπόν, θα αφιερώσουμε τη μέρα μας για να το βρούμε ή όχι? Τι. Θα αφιερώσουμε τη μέρα μας για να το βρούμε ή όχι? Αυτό που Εγώ σας λέω είπα, να πάμε περιμένουμε να έρθουν τα φαμιλιάρ μας και να αποφασίσουμε τότε. Και εγώ. Όλα πάμε προς την πόλη. Εγώ λοιπόν προς την πόλη. Να, Ναι. Αφού ανατολικά πήγανε να πηγαίνουμε, διαγώνια με την πόλη γιατί η κατεύθυνσή μας θα είναι. εσύ δεν επέμενες να ακολουθήσουμε το Ωραία, τέρας. ωραία. Νόμιζες να πάμε στην πόλη. Κατάλαβα. Και αν τέλειες άλλη κατεύθυνση τα πουλιά μας. Θα το μάθουμε όταν γυρίσουνε. Και άμα είναι από την αυτό αντίθετη το κατεύθυνση. Ε, Άμα είναι από την αντίθετη. θα το μάθουμε όταν γυρίσουνε. Και μετά θα γυρίσουμε στην αντίθετη Θα κατεύθυνση. γυρίσουμε στην αντίθετη, μετά θα συνεχίσουμε. Μην προτρέχετε, ηρεμήστε όλοι. Γιατί τι πανικός. Δεν έχεις ξαναπέσει σε πόλεμο ποτέ σας. Ρε, δεν καταλαβαίνεις αυτό που σου λέω, μέχρι και αυτός κατάλαβε. Ο φίλος μου ο έξυπνος ο πέρσι. Ρε εσείς, πάρτι από ό,τι βλέπω δεν σας κόβει. Ας πάνε τα πουλιά που θέλουνε. Ας ήμφια και δεν θέλει το χήμερα.
Το χήμερα. Το δεύτερο. Άμα είναι. Δεν θα εμπιστευόμουν έναν άνθρωπο που λέει το χήμερα. Άμα είναι. Μα δεν είμαι άνθρωπος καν, είμαι tiefling. Τα βασικά. Άμα είναι γιατί θα γυρίσουν να σας πούν τα πέτσας ότι είναι στον δρόμο μας, θα πάμε να κάνουμε παράκαμψη. Άμα δεν είναι. Δεν πάμε. Άρα γιατί το κάναμε όλο αυτό, εσύ επέμενες να πάμε. Ναι, γεια σου. Τόσο μακριά. Μα θα είναι άμα φύγουμε και αντίθετα κάτι στην κατεύθυνση. Θα πάμε τότε άμα είμαι μακριά. Είπαμε, λογική θα βάλουμε. Ποια λογική, ρε είσαι καλά. Ρε εσείς. Καταλαβαίνεις τι λέει, τόση ώρα παλεύαμε, ξοδέψαμε σπέλ. Επειδή ήθελες Ζητάω να πάμε να αύξηση τώρα. σκοτώ πάρε 5 και εσύ τώρα. Άμα ο δρόμος είναι πάνω από 2-3 ώρες που σας θα πούν τα πέτσας, δεν πάμε. Είναι χαζό να μην πάμε με τους ώρες δρόμο. Είναι χαζό να πάμε γενικά, αλλά εσύ ήσουν τόσο. Άμα είναι κοντά ρε παιδιά. Ρε τόση ώρα με παροπίδες έλεγες να πάμε. Ο κλειδών έτσι και λέω. Εγώ πρέπει να δούμε πως κάθομαι και τώρα και βλέπω. Δεν καταλαβαίνει κανείς. Υπάρχει κανείς λογικός εδώ πέρα. Το παιδί δεν είναι καλά, αλλά μας βολεύει. Οπότε πάμε προς την Φυσικά και μας πόλη. βολεύει, αυτό λέω. Ωραία, να ξεχνούμε ότι απλά πάμε Πάμε προς προς την την πόλη. πόλη. Και εγώ κνευρίστηκα. Πάμε προς την πόλη. Δεν καταλαβαίνετε όλοι. Πάμε προς την πόλη, μη μιλάς. Ναι, αλλά περίμενε. Άμα πάμε προς την πόλη, Ναι. τα Ρωτώντας φαμίλια θα μας θα μας φτάσουν. Αυτό ρώτησα πριν. Ναι. Α, εντάξει. Ναι, ρε. Πάμε στην πόλη. Πάμε. Τα φαμίλια πάντα ξέρουν. Πάμε. Πάντα ξέρουν που είναι. Επιτέλους. Ναι. Πάμε. Θα μπορούσαμε να το καθώς πιο νωρίς. Μα πρέπει να Ναι, κάνουμε λέω, αυτό. Αυτό είναι και μάλλον, περίεργη ναι. φαμίλια. Αλλά αυτό γίνεται όχι στις 3 ώρες που οδεύουν τα φαμίλια. Γίνεται όταν τα στέλνετε. Και Αυτό είναι ακριβώς το στο στέλνο. καπάκι γίνεται αυτή η συζήτηση. Ναι. Εντάξει. Ωραία. Και τώρα να σας πω εγώ, Τι λογικό, μα προχωράτε προς την πόλη. ξυπνήστε ρε. Α, πολύ έριχπα αυτός. Τώρα τέλος σοβαρά αυτό. Ρε καταλάβα, δεν κάνει κανείς θέλω να πω. Εγώ έχω καταλάβει τι θες να πεις. Εδώ μας Ρε, το καταλάβαμε, Λέτε ρε. ακριβώς το ίδιο το πράγμα. ίδιο πράγμα τόση ώρα. Απλά δεν το ίδιο λέτε. πράγμα. Ρε, αυτός λέει. Ρε, άμα είμαστε εδώ εμείς. Αυτός Η λέει. πόλη είναι εδώ. Ωραία. Τα φαμίλια στείλαμε κάπου εδώ. Έτσι. Σου λέει ότι αν έχουν την ίδια κατεύθυνση. Είδες, Τα είδες. ξέρουνε, φύγανε 100 feet προς τα εκεί. Ναι, ρε παιδί μου, μπορεί στις 2 ώρες να φύγανε από την άλλη Περίμενε, πλευρά. το καλά, Ναι, το δεν είναι καλά. τι λέω εγώ. Σου λέει ότι αν δεν είναι δεν θα πάτε. Αυτός Δεν είναι λέει. τι λέω εγώ. Ναι, αλλά Ναι, απλά εμείς πριν του είπαμε ότι κάναμε ήταν αυτός ολόκληρη που σκηνή. επέμενε να πάμε εκεί. Και τώρα του τι λέμε γι' αυτό. Εντάξει, μπορεί να του πείτε. Αυτό κάνουμε. Ο Άικο και ο πέρυσι επιμένανε. Γιατί. Γιατί εσύ ήσουν ξέρω Και κέφαλο. Ναι, βρε παιδί άμα μου. πάνε εδώ και γυρίζουν η φαμίλια και πούνε ότι πίσω ακριβώς θα πάμε. Αν πούνε ότι τα βρήκανε εδώ. Εσύ μας Εκεί στον δρόμο έλεγες θα τόση πάμε ώρα. έτσι. Αυτό τώρα είμαστε στην άμαξη και πάμε προς την πόλη. Ναι, να ναι, πω το εγώ. καταλαβαίνω. Ναι, προχωράμε. Τόση ώρα μας έλεγες να πάμε όχι στην πόλη, στο Εγώ δεν τέτοιο. προστάβασκα γιατί δεν θέλω να συμμετέχω σε αυτή. Λοιπόν, θα σας πω εγώ Εγώ Πες το μας. ότι out of game είναι προς τα πίσω το mark, το οποίο ήταν οι 4 της χήμερας. θα το Έριξα, δούμε 4 ώρες, αυτό δεν λέω, πειράζει. σε 4 ώρες Ελπίζω ξέρεις να ότι με απλά καταλαβαίνετε. όλοι Εντάξει. εσείς. πήγε προς τα πίσω. Ωραία. Οπότε γνωρίζετε εσείς ότι σε 4 ώρες που έχεις στήσει στον δρόμο, δηλαδή δεν λέω για καταλάβεις, δεν είναι 4 ώρες, είναι 4 ώρες μέσα. Είναι ό,τι κάνουμε. ρε Συν, παιδί μου. δηλαδή στο Εντάξει, πεντάωρο θα ναι, σε ναι, θα ναι. σας κάνουν έτσι. Αυτά, 5 με 6 ώρες. Στον περίπου. δρόμο θα είμαστε τόσο άλλους. Οπότε έχει φτάσει μεσημέρι βαθύ, στον δρόμο χαλαρά, βλέπετε κόσμο δεξιά. Βλέπετε άμαξ να περνάνε δεξιά και αριστερά. Βλέπετε τέτοια. Πολύ συχνά στον δρόμο. Να Ναι, πω, έχει κόσμο. καθώς είμαστε ξέρω, στο κάρο και ήταν λίγο τροπιασμένος προς τον Νίκ επειδή χρησιμοποίησα το spell, πως εγώ δεν μου παρακολουθεί. Ναι, όχι. Συγγνώμη, παιδιά, Messenger. το κεφάλι μου λίγο έχει τρελαθεί. Ναι. Αλλά ναι, Έλα, λίχτω. λέω, 20 λεπτά το λεπτό με τρόφι. Ναι, και αυτό Ναι, είναι και το- 39 όντως. αυτό να ήταν λίγο τροπιασμένος, συγγνώμη γι' αυτό πριν. Και εγώ δεν του δίνω σημασία, λίγο έτσι κρατάω μούτρα κι εγώ. Μπράβο σας. Καθώς λοιπόν προχωράτε και περνάει η μέρα, γνωρίζετε περίπου το απογευματάκι, περίπου εσείς, ότι το που ακριβώς είναι στην ευρύτερη περιοχή η πιθανή σπηλιά κρυσφύγετο της χήμερας, το οποίο ήταν πιο πίσω από την κατεύθυνσή σας. Δεν πήγαινε από τα φαμίλια της παράλληλα με εσάς. Οπότε το γνωρίζετε αυτό. Είμαστε το λέει φαντάζομαι. Άρα καλά κάνουμε και συνεχίσαμε στον δρόμο μας Ωραία. στην άμαξα. Συνεχίζετε, έρχεται το βραδάκι, κάνετε ένα rest στην άκρη της πόλης, στην ίδιο δρόμο. Υπάρχουν γενικά και άλλοι, ξέρω εγώ, στον δρόμο όπως περνάτε. Βλέπετε και άλλοι άνθρωποι στον δρόμο γενικά θα κάνανε στάσεις, δηλαδή σκηνές, στείνανε γενικά διάφορα πραγματάκια.
Οπότε καταλαβαίνετε ότι ο δρόμος εδώ στο κομμάτι είναι γενικά ασφαλής και υπάρχει κόσμος που αράζει γενικά. Καραβάνια, οι περαστικοί, οι τυχοδιώκτες. Σταματάει γενικά δεξιά-αριστερά. Υπάρχει κίνηση. Και την επόμενη μέρα, καθώς σηκώνεστε όλοι, περνάει 1-2 ώρες, 3 στον δρόμο και αχνοφαίνεται στην απόσταση μια πελώρια κορυφή ενός βουνού, η οποία είναι σαν αλλαξευμένη, η οποία οδηγεί προς μια κατηφόρα, η οποία δεν είναι κατηφόρα έτσι, είναι κατηφόρα που κατεβαίνει παρά προς τη θάλασσα. Και στους πρόποδες αυτής της κορυφής του βουνού υπάρχει ένα χτισμένο φρούριο, σαν πόλη κάστρο. Πλησιάζεται λοιπόν και βλέπετε ότι έχει μια ανηφοριά που θα ανεβείτε, η οποία υπάρχει κόσμος που ανεβαίνει, δεν έχει ουρά, αλλά υπάρχει κίνηση. Βλέπετε κάρα, βλέπετε οικογένειες, βλέπετε κόσμο με διαφόρων ειδών και φυλών. Κάποιοι με γνώριμα ρούχα, δηλαδή φαίνονται ότι είναι Felgravians, κάποιοι ζουν από το Thalonia Regnum, κάποιοι φαίνονται ότι είναι από ξένα μέρη και δεν έχουν ακριβώς. Δηλαδή βλέπετε τύπου με σάλια, κρύβουν τα πρόσωπά τους σαν πιο αραβικές επιρροές δυσίματος και φτάνετε μπροστά σε μια πάρα πολύ ωραία λαξευμένη και χρυμπαρένια θα πει κανείς πύλη, η οποία είναι γνωστή ως The Brazen Gate. Και καθώς λοιπόν φτάνετε στην πύλη μπροστά, βλέπετε δύο φρουρούς, η μία γυναίκα είναι human και ο άλλος είναι half elf από ό,τι φαίνεται, και έρχεται ένας half elf μπροστά σας με μία στολή αρκετά στιβαρή ντυμένη, δηλαδή βλέπετε ότι έχει chainmail, βλέπετε ότι έχει σπαθί, ένα δώρο το στην πλάτη, φαίνεται, έχει μια και χρυμπαροπορτοκαλί απόχρωση στολή και γκρι. Είναι τα ίδια. Και έχει στο κέντρο έναν σαν κύκλος είναι το σύμβολο, αλλά δεν είναι ακριβώς κύκλος, φαίνεται σαν να είναι, σαν να έχει χυτευτεί μέταλλο και έχει δημιουργήσει στην ουσία ένα περίγραμμα το οποίο μοιάζει κυκλικό αλλά δεν είναι. Σκεφτείτε ένα μέταλλο το οποίο έχει χυθεί σε ένα σημείο για να κάνει ένα κύκλο, έχει πάρει τη μορφή του και έχει παγώσει έτσι. Μοιάζει με αυτό, είναι ένα περίεργο σαν χυτευμένο μέταλλο. Και στην απόχρωση του χαλκού. Έχει αυτό το brazen color. Δεν είναι ακριβώς χαλκό στο brazen, αλλά ναι. Και ένας κύκλος. Και με το που πάνε, σε λένε μια Αλτισί. Ποιοι είστε, τι επιθυμείτε μες στην πόλη. Και θα σας αφήσω εδώ. Ακριβώς στην πόλη. Και βλέπετε ο κόσμος για κάποιοι πριν έμπαινε. Χαλά, το ίδιο πράγμα σας ρωτούσαν. Δεν είναι ότι σας κάνω έτσι. Μπράβο, εγώ είπα στον κόσμο εξ του παιχνιδιού ότι δεν πρόκειται να φτάσει στην πόλη. Ζωντανή. Όχι, εγώ δεν υπήρχε καμία πιθανότητα. Φύγει.